Δέσποινα, είμαστε live. Πάρα πολύ ωραία. Καλώς ήρθες, λοιπόν. Να σε έτσι καλωσορίσω επίσημα. Χαίρομαι πάρα πολύ που τα λέμε. Έχουμε λίγες μέρες που το έχουμε προγραμματίσει. Έχουμε λίγο παραπάνω που το λέμε και επιτέλους το προγραμματίσαμε. Ανυπομονώ να δούμε να δω μάλλον τι θα πούμε. Πώς Θα πούμε είσαι? διάφορα. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση καταρχάς. Ε, και εγώ το ήθελα πολύ. Αμέσως με μερικούς ανθρώπους κάνεις κλικ έτσι περίεργο. Πώς Ναι, είναι το ναι. έργο στην πρώτη ματιά. Ναι, ναι. Συμβαίνει και σε άλλες σχέσεις ανθρώπινες αυτό, ότι με την πρώτη επαφή καταλαβαίνεις ότι με τον άλλον μπορείς να βγάλεις, ας πούμε, μια ώρα κουβέντα. Ενώ με κάποιον άλλον καταλαβαίνεις ότι δεν μπορείς να βγάλεις μια ώρα κουβέντα. Ναι, Οπότε ναι, ναι. χαίρομαι και εγώ πολύ και Πάμε ελπίζω να να τα πούμε όλα. όλα θα τα πούμε. Όλα. Μην με τίποτα Έτσι. ανίποτο. Έτσι. Θέλω αρχικά να ξεκινήσουμε με την παλαιοβιβλιοθήκη. Είναι και γλωσσοδέτης Είναι λέξη. δύσκολο, γλωσσοδέτης, Ε, Παλαιοβιβλιοθήκη της Θεσσαλονίκης. της Θεσσαλονίκης που είναι παλιό μαγαζί από τον μπαμπά. Πες μας λίγο έτσι την Είναι ιστορία το και τι κάνετε μαγαζί, πλέον. ναι, από το 1980, που σημαίνει 46 χρόνια Πολλά. συναπτά, στο ίδιο σημείο, με το Ναι, ίδιο τηλεφωνικό νούμερο, ναι, 46 αυτό. χρόνια, και μόνο το ενίκιο αυξάνεται. Να καλά, αυτό. Λοιπόν, είμαστε στο κέντρο της Θεσσαλονίκης, στην πλατεία Αγίου Παντελεήμωνα 5, δίπλα στο Φαργκάνι. Κάποτε ήταν κινηματογράφος, τώρα είναι θέατρο και Μμμ. κινηματογράφος παράλληλα. Έχει ανακαινιστεί. Οπότε είμαστε μια έτσι πιάτσα πολιτισμού πάρα πολύ ωραία και πολλά χρόνια, και πολλές φορές το Φαργκάνι δεν ξέραμε αν θα κλείσει, γιατί περάσαν τα Ναι, σινεμά μια κρίση μεγάλη. το Και θυμάμαι. κάτι καλοκαίρι, ας πούμε, δεν ήμασταν σίγουροι αν θα ξανανοίξει το σινεμά, αλλά ευτυχώς έχει μείνει και το Φαργκάνι πάρα πολλά χρόνια. Εκεί το βρήκαμε Μμμ. εμείς. Και Μμμ. έτσι είμαστε μια πιάτσα πολιτισμού που μας ξέρει όλη η Θεσσαλονίκη, εντάξει, βιβλιόφιλοι κλπ. Είμαστε παραδοσιακά ήμασταν ένα βιβλιοπωλείο μεταχειρισμένων βιβλίων, second hand. Δεν έχουμε μόνο βιβλία, έχουμε περιοδικά, έχουμε εφημερίδες. Και όπως λέω συχνά, ότι το βιβλίο το μεταχειρισμένο δεν έχει μόνο ένα πρόσωπο. Δεν είναι μόνο το φθηνό μεταχειρισμένο που πρέπει ο άλλος να το βρει 1 ευρώ και 2 ευρώ, ας πούμε, γιατί είναι μεταχειρισμένο. Έχει πάρα πολλά πρόσωπα. Δηλαδή μπορεί να είναι ένα βιβλίο του 1700 και να είναι συλλεκτικό. Να είναι για τους συλλέκτες. Βέβαια. Collector's item, rare books. Στο εξωτερικό το rare book dealing είναι μεγάλη δουλειά. Στην Ελλάδα δεν Βέβαια. υπάρχει τόσο μεγάλο κοινό. Μμ. Έχουμε λοιπόν τα πολύ παλιά. Έχουμε τα συλλεκτικά κάθε είδους, γιατί μπορεί συλλεκτικό να είναι και ένα βιβλίο με την υπογραφή του Σεφέρη, ας πούμε, που δεν είναι του 1700, αλλά είναι Μμμ. υπογραμμένο από τον Σεφέρη, από τον Καζαντζάκη, από τον, ξέρω εγώ, από τον Το Σαμαράκη. δημιουργώ. Ναι, Ναι. ναι. Ο κόσμος συλλέγει διάφορα στυλ πραγμάτων. Άρα Μμ. λοιπόν έχουμε και τα συλλεκτικά τα βιβλία. Τα πολύ παλιά έχουμε τα συλλεκτικά. Έχουμε τα vintage. Δηλαδή βιβλία που κατά ανάγκη δεν είναι αξίας μεγάλης, αλλά είναι μιας εποχής, με τα παλιά τα εξώφυλλα, με τα παλιά τα δεσίματα, με τα Τι κυτρινισμένα. ωραία που ήταν. Ναι. Έχουμε λοιπόν vintage. Μμμ. Έχουμε μεταχειρισμένα, που είναι από άριστη κατάσταση μέχρι έτσι και έτσι, ξέρω εγώ, και Μμμ. ανάλογα και η τιμή τους. Έχουμε thrift, το οποίο το θριφτάρο που λέμε. Τι Thrift είναι είναι, αυτό? Δεν το ξέρω. είναι το καλό το μεταχειρισμένο, ρε παιδί Α, μου. α. Όπως λέμε, πάω και παίρνω vintage Gucci. Μμ. Οκ. Δηλαδή, έχουμε τα εξαντλημένα, που είμαστε διάσημοι για αυτό το κομμάτι, γιατί λέγανε πάντα, αν δεν το βρεις στον Καραμουζά, δεν θα το βρεις πουθενά. Δηλαδή, ήμασταν η τελευταία ελπίδα πολλών και ακόμα συνεχίζουμε και βρίσκουμε βιβλία Μμ. που ψάχνει ο κόσμος και δεν μπορεί να τα βρει εύκολα. Δηλαδή, τα ψιλοδισέβρετα. Μμμ. Όπως είπα, δεν έχουμε μόνο βιβλία, έχουμε περιοδικά, έχουμε εφημερίδες, έχουμε
CD, DVD, έχουμε πίνακες. Ο μπαμπάς μου πήγε να το κάνει παλιατζίδικο κάποια φάση, ας πούμε, γιατί έβρισκε μαζί με τα βιβλία, έβρισκε και άλλα πράγματα, αλλά λόγω χώρου ευτυχώς δεν γινόταν να παίρνει και έπιπλα, ας πούμε, ή να παίρνει, γιατί του δίνανε. Ναι. Έχουμε όμως πάρα πολλά πράγματα. Έχουμε φτιάξει e-shop, μπορεί ο κόσμος να μπει και να τα δει με τις κατηγορίες όλα, oldbookskaramuzas.com. Και τώρα στη νέα εποχή αρχίσαμε να ασχολούμαστε και με νέες κυκλοφορίες, Κατερίνα. Αυτό θέλω να μας το πεις πάρα πολύ, γιατί έτσι με αυτή την αφορμή γνωριστήκαμε. Ακριβώς. Και να το πούμε και αυτό, ότι γνωριστήκαμε ουσιαστικά στη Διεθνή Έκθεση, δηλαδή είναι η γνωριμία μας 2 μηνών, 2 μηνών περίπου. Και ήταν η αφορμή το καινούριο βιβλίο, το δικό μου. Ναι. Οπότε, για πες λίγο. Λοιπόν, εμείς επειδή μπήκαμε πολύ δυναμικά στην εποχή την καινούρια, που το βιβλίο βλέπει μια άνθηση, δηλαδή βλέπει μια άνθηση γενική, τώρα ουσιαστική δεν ξέρω κατά πόσον βλέπει ουσιαστική άνθηση. Και επειδή οι νέοι άνθρωποι έχουν άλλους τρόπους να επικοινωνούν, τα social media, τα βίντεο, μπήκαμε δυναμικά και σε αυτό το κομμάτι, δηλαδή ασχολούμαστε πάρα πολύ με τα social media κλπ. Και θεωρήσαμε ότι ήρθε η ώρα να ασχοληθούμε και με νέες κυκλοφορίες, δηλαδή για τα πιο νέα τα παιδιά, για τα βιβλία της καινούριας εκδοτικής κίνησης, και έτσι λοιπόν επιλεγμένα ανεβάζουμε στο e-shop μας τα βιβλία και που κάνουν δώρο, να το πω έτσι, και θέλουν όλοι να τα διαβάσουν. Τώρα, καλά, κακά, ο καθένας μετά... Έτσι κι αλλιώς υποκειμενικό είναι αυτό. Ακριβώς. Θέλω να πω και τα βιβλία τα πολύ διαφημισμένα, αλλά και εκδόσεις ψαγμένες, που γιατί την εμπειρία μας κάπου πρέπει να την αξιοποιήσουμε. Ακριβώς, να την αξιοποιήσω εγώ την εμπειρία μου τόσα χρόνια στα βιβλία, που μπορώ αμέσως να καταλάβω αν ένας εκδοτικός βγάζει διαμαντάκια, αν ένα βιβλίο είναι διαμαντάκι και πρέπει να το προτείνω στους πελάτες μου. Έχουμε λοιπόν και επιλεγμένες νέες κυκλοφορίες από πιο μικρούς εκδοτικούς, από πιο μικρούς συγγραφείς, από πιο άγνωστους συγγραφείς, που τα ψάχνουμε πολύ προσεκτικά όμως και τα προτείνουμε. Έτσι γνωριστήκαμε, όπως είπες και εσύ, γιατί και το δικό σου το βιβλίο το έχω ήδη ανεβάσει στο e-shop oldbookskaramuzas.com, και για να μάθει ο κόσμος ότι ασχολούμαστε με τα καινούργια βιβλία, επειδή τόσα χρόνια μεταχειρισμένα μας έχουν συνδέσει πάρα πολύ, εδώ και 2 χρόνια περίπου που το αποφασίσαμε, κάνουμε μια προσφορά ότι όποιος αγοράζει από εμάς νέα κυκλοφορία, παίρνει δώρο και ένα βιβλίο επιλεγμένο από εμάς. Αυτό πρέπει να το πούμε, θα το γράψω σε σχόλιο μετά, να το πούμε, για να υπάρχει. Και μάλλον δηλαδή το όλα λάθος, το όλα λάθος της Κατερίνας Τσαμπά. Αν τώρα που θα μπείτε να το παραγγείλετε στο oldbookskaramuzas.com, θα σας έρθει με δώρο ένα βιβλίο. Ωραία, εγώ θα το γράψω έτσι. Για να είναι και το πρώτο σχόλιο, επειδή μέχρι στιγμής δεν έχουμε σχόλια, θα το γράψω από το κινητό, για να υπάρχει και στη ανάρτηση αυτή και, πώς το λένε, έτσι, πάνω-πάνω. Ωραία. Κάτσε να μπω κι εγώ στο live. Ναι, γιατί έχουμε θέμα εδώ πέρα με το stream, γιατί δυστυχώς δεν φαίνονται τα σχόλια, όπως έχουμε πει. Ναι. Από το site, τώρα κάνουμε λίγο μια κυλίτσα, έτσι, δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Πες μου λίγο πάλι. Oldbookskaramuzas. Να γράψω και το www. Ή κατευθείαν. oldbookskaramuzas.com είπες, έτσι. Γιατί ναι, και αυτό... oldbookskaramuzas. Θα λάβετε ένα βιβλίο έξτρα δώρο. Δώρο. Επιλεγμένο από εμάς. Ναι. Να το γράψω και έτσι, να είμαστε τυπικοί. Ωραία. Πάρα πολύ ωραία κίνηση αυτή. Και θέλω να μας πεις δηλαδή και την άλλη κίνηση που μου είπες λίγο πριν βγούμε,
Ναι, live λοιπόν, που δεν την ήξερα. ασχολούμαστε λοιπόν με τις νέες κυκλοφορίες. Για να το μάθει ο κόσμος, κάνουμε το βιβλίο δώρο. Η άλλη προσφορά που τρέχουμε εδώ και πολύ καιρό, και αυτή γιατί και ο μπαμπάς μου το ξεκίνησε. Ο μπαμπάς μου ερχόταν κάποιος στο μαγαζί και του έλεγε από πού είσαι εσύ, έλεγε ξέρω εγώ από εκεί. Θέλετε κανένα βιβλίο στο σχολείο σας? Έλεγε ο άλλος, μέχρι τη Στιγάβδο είχε στείλει. Είμαι δάσκαλος στη Γάβδο, το θυμάμαι αυτό. Θέλετε κανένα βιβλίο, έχετε κανένα σύλλογο? Και έστελνε με τα κτέλ, με ανθρώπους που πηγαίναν από εδώ εκεί, ξέρω εγώ. Και γενικά λαμβάνουμε πάρα πολλά mail που ζητάνε τα σχολεία κυρίως, αλλά και πολιτιστικοί σύλλογοι και φορείς, και κάνουμε δωρεές βιβλίων. Πολύ ωραίο αυτό. Κάνουμε και τα χρειάζονται. Τα σχολεία τα χρειάζονται. Ειδικά τα απομακρυσμένα. Άμα μπείτε στα social media της Παλαιοβιβλιοθήκης, θα δείτε τα βίντεο με τις δωρεές και που ετοιμάζουμε τα πακέτα και που τα δίνουμε. Κάναμε μια μεγάλη το Μάρτιο στους γιατρούς του κόσμου. Είχαν έρθει με το αυτοκίνητο απ' έξω, πήραν τα βιβλία, δηλαδή έκανα και κάλεσμα στον κόσμο, έφερε και ο κόσμος βιβλία. Μου στείλε μια κοπέλα που την έχω γνωρίσει από τα social media από τη Λευκάδα βιβλία για τους γιατρούς του κόσμου. Τι ωραία. Αλλά όποιος δεν μπορεί να στείλει βιβλία ή να φέρει βιβλία για δωρεές, γιατί ο κόσμος φέρνει, δεν ξέρει τι να κάνει, δεν θέλει να τα πετάξει, και εμείς τα δωρίζουμε. Λοιπόν, όποιος δεν μπορεί να στείλει όμως, μπορεί να μπει πάλι στο e-shop All Books Καραμουζάς, να πάει στην κατηγορία gift shop, έχω μια κατηγορία gift shop, να βρει τις δωρεές και να δώσει 2 ευρώ, 5 ευρώ, αυτά είναι, για να ενισχύσει το πρόγραμμα δωρεών της Παλαιοβιβλιοθήκης. Τέλεια. Και το άλλο θέλω να πεις, αυτό που γίνεται ως στήριξη των συγγραφέων. Λοιπόν, θα τα ξέρεις κι εσύ, ακούγαμε πολλά παράπονα. Δηλαδή, γράφεται, δεν θα πω γράφεται, γιατί δεν είναι όλοι στην ίδια μοίρα. Ναι, γράφουν ένα βιβλίο, νομίζουν ότι θα έχουν πολύ μεγάλες... Θα πάει σφαίρα. Ναι. Να το πούμε έτσι απλά. Και τώρα είτε κάνουν αυτοέκδοση, είτε κάνουν συνέκδοση, είτε τους το αναλαμβάνει κάποιος εκδοτικός, βλέπουν ότι μετά τον πρώτο μήνα που γίνεται, ας πούμε, η κυκλοφορία και που βάζει ο εκδοτικός ένα post, ξέρω εγώ, και έτσι και έτσι, μετά δεν γίνεται τίποτα. Δεν ξέρουν που το βιβλίο τους, σε ποια βιβλιοπωλεία είναι, αν υπάρχει πουθενά. Δεν ξέρουν πού πουλιέται, να στείλουν τους φίλους τους. Δεν έχουν αντίτυπα δικά τους να κάνουν ένα δώρο, αδερφές. Ναι. Ναι, υπάρχουν πάρα πολλές καταστάσεις που προκαλούν γκρίνια γενικά και εμείς τα ακούμε, γιατί είμαστε ο πρώτος αποδέκτης αυτών των προβλημάτων των συγγραφέων. Πολλοί κόσμος γράφει από τον κορονοϊό και μετά την καραντίνα. Έχει το επάγγελμα, έχει αυγατήσει πάρα πολύ. Λοιπόν, και τι να πρωτοκάνουν και ποιος να πρωτοεκδώσει και ποιος να πρωτοδιαφημίσει και ποιος να πρωτοπουλήσει. Και μας ήρθε και μας μια ιδέα από ένα φίλο συγγραφέα που είπε να σου φέρω 3 βιβλία να τα βάλεις στη βιτρίνα. Ας μην ξεχνάμε ότι είμαστε ένα κεντρικό μαγαζί στη Θεσσαλονίκη, έτσι. Από τη βιτρίνα μας περνάει κόσμος. Και λαός, ας πούμε. Η βιτρίνα ενός βιβλιοπωλείου είναι πάντα μια βιτρίνα. Και όπως ξέρουμε, εδώ και πάρα πολλά χρόνια, οι βιτρίνες είναι πληρωμένες οι περισσότερες, έτσι, πληρώνει κάποιος εκδοτικός. Ναι, και τα ράφια. Και τα ράφια και τα στάντ και οι προθήκες και οι πρώτοι πάγκοι και τα λοιπά. Όχι μόνο στα βιβλιοπωλεία, σε όλα τα μαγαζιά. Στα σούπερ μάρκετ, παντού. Είναι μια πρακτική marketing που είναι θεμιτή, δεν έχουμε πρόβλημα. Εμείς όμως, επειδή δεν είχαμε ποτέ παραδώσει με εκδοτικούς, δεν είχαμε και τέτοιο marketing. Η βιτρίνα είναι δικιά μου, την κάνω ό,τι θέλω. Άμα θέλω, βάζω όλη τη βιτρίνα μου, το όλα λάθος, ας πούμε. Ναι. Πάρα πολύ ωραία ιδέα. Πάρα πολύ ωραία ιδέα. Γι' αυτό, λοιπόν, τα 3 αντίτυπα είναι το minimum, το ζητάω για να κάνει μπούγιο, Ναι, το καταλαβαίνω. Αλλιώς δεν γίνεται. Εγώ τώρα μετά το βγάζω φωτογραφία, βγάζω τη βιτρίνα φωτογραφία, το βγάζω το βιβλίο μέσα στο μαγαζί. Το ανεβάζω εννοείται στο e-shop. Αλλά το έχω και εκεί, όταν θα μπει μια φορά τη μέρα ο αναποφάσιστος, τι να διαβάσω τώρα, διάβασα αυτό, τι μου προτείνετε μετά, το έχω το βιβλίο εκεί και λέω πάρε αυτό. Ναι. Εννοείται, τα διαβάζουμε τα βιβλία.
Ναι, έτσι. αυτό θα στο ρωτούσα σε λίγο, γιατί Ναι, τα διαβάζουμε, είναι Κατερίνα, γιατί σημαντικό. η ευθύνη του να προτείνεις βιβλία δεν είναι μικρό πράγμα. Μην Ναι, βλέπουμε τώρα ότι ο κάθε, ε, ο κάθε, influencer. να μην πω influencer, Influencer. ναι, Πες ο το κάθε έτσι. influencer έχει πιάσει από βιβλία μέχρι noodles, ας πούμε, Ναι, και μπράβο. προτείνει ανεξέλεγκτα. Και που ονομαστήκαν κριτική λογοτεχνίας, ας πούμε, άνθρωποι που δεν ξέρουν να μιλήσουν. Εγώ μπορώ να τρελαθώ με αυτά τα πράγματα. Η ευθύνη του να προτείνεις, ξέρεις γιατί είναι πολύ μεγάλη, γιατί στην εποχή μας το πιο πολύτιμο αγαθό του κόσμου όλου είναι ο χρόνος του. Βέβαια. Σωστό. Το λένε όλοι αυτό. Ποιο είναι το πιο πολύτιμο πράγμα που έχουμε? Ο χρόνος μας. Ο ελεύθερος χρόνος, το work-life balance. Δηλαδή, άμα σου προτείνω εγώ μια βλακεία 800 σελίδες, θα πάρω χρόνο τη ζωή σου που δεν μπορώ να το ξεπληρώσω μετά. Ναι, και Δεν είναι δηλαδή βραχιόλι να σου διαφημίσω αυτό και να σου πω πάρ' να το πάρεις και να μην βγει καλό ή να μην σ' αρέσει. Δεν σου τρώω χρόνο. Σου τρώω μόνο χρήμα. Στο μόνο δηλαδή που έχω έτσι τους ενδιασμούς μου, γιατί και εγώ αυτής της άποψης είμαι, όπως το λες εσύ δηλαδή, γιατί και εγώ προτείνω βιβλία, δεν γράφω κριτική, γράφω την άποψή μου, έτσι. Ναι. Εγώ δεν θα πάρω ποτέ αυτόν τον τίτλο, γιατί δεν μ' αρέσει, δεν είμαι καμία σχέση. Λοιπόν, αυτό που θέλω να πω είναι ότι όταν εγώ θα προτείνω ένα βιβλίο, θα το προτείνω γιατί το έχω αγαπήσει εγώ, μου είχε αρέσει εμένα. Εννοείται. Αλλά εγώ, με σένα παράδειγμα, τώρα μιας και μιλάμε μαζί, διαφέρουμε παράδειγμα στα αναγνωστικά γούστα. Ναι. Αν για χύψη λόγω τους, τέλος πάντων, εγώ σε εμπιστεύομαι την κρίση σου, την άποψή σου, την πρότασή σου κλπ. Θα πάρω μια-δυο φορές το βιβλίο. Δεν είναι ότι θα φάω, πήγα να το πω πολύ λαϊκά τώρα, δεν είναι ότι θα είναι πάρα πολύ άσχημο, αλλά θα καταλάβω ότι εσένα σου άρεσε, εμένα δεν μου άρεσε. Ναι. Με αυτή την έννοια, τόσο απλά. Οπότε θα σου πω, Δέσποινάκη, δεν έχουμε τα ίδια γούστα στις αναγνώσεις. Μέχρι εκεί όμως. Δεν μιλάμε να πάρεις τώρα ένα τελείως κακό ή κακογραμμένο βιβλίο και να πεις έλα να στο διαφημίσω. Μια φίλη συγγραφέας, η Κατερίνα Τζιμοπούλου, λέει να της κάνεις αποδοχή για να μας δει. Που έχει στείλει... Πολύ ευχαριστώς, κυρία Τζιμοπούλου μας. Κάπου την ξέρω εγώ την Τζιμοπούλου, την Κατερίνα. Ναι, την ξέρεις, γιατί έχω ανεβάσει το βιβλίο της. Είναι... την ξέρω, είναι η φίλη της Μαντός. Ναι. Από εκεί την ξέρω, από τη Μαντό. Λοιπόν, να σου πω αρχικά ότι ποτέ δεν γύρισε άνθρωπος που του πρότεινα βιβλίο να μου πει δεν μ' άρεσε. Εντάξει. Τουναντίον. Τελείωσε. Δεν ξέρω γιατί και μου φαίνεται και εμένα περίεργο τόσα χρόνια, ας πούμε, να μην έχω πέσει ποτέ έξω. Γιατί είμαι και περιορισμένη. Πρέπει να προτείνω κάτι από αυτά που έχω. Δεν μπορώ να προτείνω, ας πούμε, το Φύλακα στη Σίκαλη, γιατί δεν το έχω εκείνη την ώρα. Κατάλαβες πώς το λέω. Ναι. Πρέπει όταν μου λέει ο άλλος να διαβάσω, πρέπει να το έχω κιόλας για να το πάρει. Ναι. Σε εμάς τα βιβλία έρχονται, φεύγουν, πρέπει να πετύχεις και το timing. Βέβαια είναι χιλιάδες, οπότε εντάξει, κάτι θα βρω. το πετύχεις. Τουναντίον λοιπόν, όλοι γυρνάνε και μου λένε αυτό που μου προτείνατε μ' άρεσε πάρα πολύ. Πολύ δηλαδή, ωραία. που άρχισα να απορώ. Αλλά και έχω διαβάσει πάρα πολλά, να μην μπενεύομαι τώρα, αλλά έχω διαβάσει κοντά στα 2.500 βιβλία. Δεν θα έχεις διαβάσει, εσύ μέσα στα βιβλία. Δεν υπολογίζω σε αυτά μέσα. Σε αυτά δεν υπολογίζονται τα Μπέλ που διάβαζα παλιά, τα Άγκαθα Κρίστη και τα 79, ξέρω εγώ, που έχω διαβάσει. Αυτά δεν τα έχω, δεν υπολογισμένα, έτσι. Αυτά που διάβαζα παλιά, πολύ ενδιάμεσα, πολλά τέτοια. Έχω διαβάσει εγώ όλα τα Βίμπερ, τα αστυνομικά, τα παλιά, τη James Joyce, αυτά δεν τα υπολογίζω, έτσι. Ναι. Υπολογισμένα στα 2.500. 2.500 είναι τα, ας πούμε, παλιά τα θεωρούσαν υποδέστερα τώρα τα θεωρούν ισότιμα και καλά κάνουν και τα βγάζουν και με βαμμένα σόκορα και ωραία, έτσι. Εγώ παλιά δεν τα μετρούσα αυτά στο διάβασμα. Ναι, οκ. Δηλαδή.
Και η πείρα μου λοιπόν και από το διάβασμα και από το 2 κουβέντες που θα μου πεις τι διάβασες και σ' άρεσε, τι διάβασες και δεν σ' άρεσε. Θα μου πεις 2 βιβλία δηλαδή, θα ξέρω να σου πω τι να διαβάσεις και σε τι φάση είσαι. Είναι πολύ βασικό το mood. Ναι, σαφώς. Δηλαδή δεν μπορείς π.χ. να βιώνεις μια μεγάλη απώλεια και να σου δώσω εγώ. Δηλαδή πρέπει να το ξέρω το mood περίπου. Ναι, ναι. Περίπου. Ναι. Βλέπω μετά και την ηλικία, γιατί και η ηλικία παίζει ρόλο. Αυτά λοιπόν μου αρκούν. Να μου πεις ένα βιβλίο που σ' άρεσε, ένα βιβλίο που δεν σ' άρεσε. Και την ηλικία σου και το ψυχολογικό mood στο οποίο είσαι. Καταρχάς, πριν τώρα κάνω, γιατί μου ήρθε μια ερώτηση που βαίνει, αλλά δεν πειράζει, θα την κάνω σε λίγο. Θέλω να μας πεις λίγο για τα Mystery Gifts. Ναι. Τα Mystery Gifts είναι μια ιδέα που... Πολύ ωραία ιδέα. Ναι. Εσύ πήρες, Πήρα. Σιγά που δεν τα άφηνα. Άκου πώς ξεκίνησε αυτό. Εμείς έχουμε πολλούς τουρίστες στο μαγαζί, γιατί έχουμε και πάρα πολλά ξενόγλωσσα. Έχουμε πάρα πολλούς τουρίστες, γιατί είναι και το μέρος τουριστικό. Πάνε στη Ροτόντα όλοι. Ποιος δεν θα πάει στη Ροτόντα, ας πούμε. Σωστά. Είναι και ο Άγιος Παντελεήμονας, που είναι μια πολύ ιδιαίτερη εκκλησία της Θεσσαλονίκης και είναι μνημείο του UNESCO. Μαζεύεται κόσμος, ξαναγείται, ναι, βέβαια. Λοιπόν, και επειδή οι τουρίστες πάντα διάβαζαν, δηλαδή από τα πολύ παλιά χρόνια που ξέραμε ότι στην Ελλάδα διαβάζει ένα 10%, ξέρω εγώ, οι ξένοι, και αν. Οι ξένοι πάντα διαβάζαν περισσότερο, δηλαδή θέλανε βιβλία που να μπορούν να τα κουβαλήσουν μαζί τους. Σκέφτηκα λοιπόν και εγώ, επειδή κατά καιρούς είναι αυτό το mystery book, mystery blind date with a book, έχουν κάνει διάφορα. Εγώ έκανα mystery gift, που έχουν διάφορα από 1 ευρώ. Το 1 ευρώ έχει μέσα, έχουμε και πάρα πολλές κάρτ ποστάλ, να το πω και αυτό. Τέτοια ποικιλία κάρτ ποστάλ, ειδικά για τη Θεσσαλονίκη, δεν υπάρχει σε άλλο μαγαζί. Ναι. Στα τουριστικά έχει τις κλασικές κάρτ ποστάλ. Εμείς έχουμε και κάρτ ποστάλ της παλιάς Θεσσαλονίκης, και παλιές, αλλά και reproduction που λένε, αλλά της παλιάς Θεσσαλονίκης σε μεγάλη ποικιλία σχεδίων και θεμάτων. Έχω βάλει λοιπόν μέσα από μια κάρτα παλιά και τώρα στο 1 ευρώ έχω βάλει ένα δωράκι του στυλ στυλό, stickers, τέτοια. Στο 3 ευρώ έχω βάλει, το λέω σουβενίρ Θεσσαλονίκη, έχω βάλει μια κάρτα της Θεσσαλονίκης και ένα μαγνητάκι. Και κάνει 3 ευρώ. Και με 4 ευρώ έχω βάλει μια κάρτα και ένα βιβλίο. Αυτό πήρα εγώ. Και έχουμε βιβλία και στα ελληνικά και στα αγγλικά για τους τουρίστες. Αυτά είναι σακουλάκια τα οποία είναι ελαφριά. Το βιβλιαράκι είναι βέβαια καλό, δεν είναι βιβλίο με 5 σελίδες, είναι βιβλίο καλό. Και μάλιστα έχω ανοίξει εγώ, έχω ετοιμάσει βιβλία για mystery gift και διάβασα, λέω αυτό τι είναι, λέω, για να το έτσι, μου έκανε κλικ και με έβγαλε από ένα reading slump και λέω τώρα αυτό, το τέλειο βιβλίο που ήταν το Darling, του, πώς τον λένε, δεν θυμάμαι. Μισό λεπτό, σημειώνω. Ξενόγλωσσο είναι αυτό? Όχι. Στα ελληνικά ήτανε. Οκ. Αν θυμηθείς τον συγγραφέα, θα τον θυμηθώ, γιατί το διαβάζω, παθαίνω πλάκα. Λέω δηλαδή με 4 ευρώ κάποιος θα πάρει αυτή τη βιβλιάρα τώρα, ας πούμε. Ναι. Και εκεί μου πάω να τον σημειώσω και νομίζω ότι δεν τον έχω ξαναδιαβάσει. Γιατί εντάξει, ένα μυαλό δεν τα θυμάσαι κιόλας. Δεν τα θυμάσαι. Βλέπω ότι ο ίδιος συγγραφέας μου είχε βγάλει πριν 5 χρόνια από ένα άλλο reading slump με το βιβλίο του «Το μαγαζάκι των αυτοκτονιών». Κάτι μου λέει αυτό. Λοιπόν, δεν θυμάμαι πώς τον λένε αυτό το συγγραφέα τώρα. Θα το βρούμε. Θα το δούμε. Γιατί του χρωστώ σίγουρα ένα tribute. Λοιπόν, το μαγαζάκι. Δεν ξέρω πώς διαβάζετε το όνομά του. Το Le Jean. Μάλλον Jean Teillet. Κοντά έπεσα.
Ναι. Δεν ανοίγει με τίποτα το site τώρα. Να το. Το μαγαζάκι των αυτοκτονιών είναι θεϊκό, έτσι πως το βλέπω, εξαντλημένο στον εκδότη. Το έχετε? Όχι. Δεν το Με έχουμε. χάλασες τώρα. Ούτε το Εντάξει, Darling. λοιπόν. Ούτε το Darling. Φανταστικά βιβλία, δυνατά βιβλία, συγγραφέας που δεν μπορεί να μην το ξέρει κανείς. Όλο το BookTok, όλο το Bookstagram, αν ρωτήσεις, ας πούμε. Και όμως, τέτοια βιβλία βρίσκεις μέσα στα Mystery Gift με 4 ευρώ. Αυτό. Ναι. Γιατί δεν θέλω να, ξέρεις, να κοροϊδεύω τον κόσμο. Ο κόσμος δεν χαζός. Όχι. Ειδικά ο κόσμος, έτσι, που διαβάζει. Δεν μπορείς να τους κοροϊδέψεις. Όχι. Και πλέον καθόλου. Άντε, μπορεί να πέρασε ένα διάστημα που μπορεί κάποιοι να κοροϊδευόντουσαν, αλλά τώρα πια όχι. Εντάξει, το δικό μας το επάγγελμα έχει μια κακή φήμη. Κακή φήμη με την έννοια ότι πολλοί το συνδέουν με τα παλιατζίδικα, με τα... Κατάλαβες, διάβασα ένα άρθρο προχθές, που δεν θέλω να πω ποιος το έγραψε τώρα, γιατί μπορεί να είναι και φίλος σας, γνωστός σας κλπ. Σε ένα περιοδικό, τέλος πάντων, που υπάρχει αρκετά χρόνια στην Ελλάδα. Έχουν και ένα γκρουπ αυτοί βιβλιοφιλικό. Είναι συγγραφέας ο κύριος και έγραψε πολύ άσχημα λόγια για τα παλαιβιβλιοπωλεία. Okay. Πολύ άσχημα λόγια, του στείλω ότι δεν θεωρούνται βιβλιοπωλεία γιατί δεν αποδίδουν χρήματα στον εκδότη, στον συγγραφέα, δηλαδή δεν είναι μέρος του οικονομικού κύκλου. Η αγορά στο παλαιβιβλιοπωλείο είναι ανάμεσα σε δύο μέρη, λέει, στον πελάτη και στον παλαιβιβλιοπόλη. Αλλά δεν είπε τίποτα για τη διάσωση των βιβλίων που κάνουμε, δεν είπε τίποτα για το εξαντλημένο μαγαζάκι των αυτοκτονιών που μπορείς να βρει κάποιος εμάς, δεν είπε τίποτα για την ανακύκλωση που βοηθάμε τον πλανήτη, ας πούμε, γιατί είναι κρίμα να τα πετάμε. Δεν είπε τίποτα για τους εκδότες που κάνουν όλο τον χρόνο παζάρια και εκθέσεις και είναι βιβλιοπόλες οι ίδιοι. Δηλαδή, άμα το πάρουμε έτσι, είπε ότι δεν είμαστε εμείς, δεν θεωρούμαστε βιβλιοπωλεία, γιατί δεν συνεισφέρουμε. Αλλά είπε όμως ότι ούτε και ο Σκλαβενίτης θεωρείται βιβλιοπωλείο και θέλω να διορθώσω, γιατί ο Σκλαβενίτης είναι βιβλιοπωλείο, αφού συνεισφέρει στον οικονομικό κύκλο, να λέμε τότε και το Σκλαβενίτη είναι ο δεύτερος μεγαλύτερος έμπορος βιβλίων στην Ελλάδα. Και κάνει δουλειά, αυτό ήθελα να πω, ναι, κάνει δουλειά. Και τον ζητάνε οι εκδότες. Τζάγκο είναι βιβλιοπωλείο, να τα πούμε όλα βιβλιοπωλεία. Και μόνο τα παλαιοβιβλιοπωλεία δεν είναι παλαιοβιβλιοπωλεία. Δεν είναι βιβλιοπωλεία, ας πούμε. Γιατί δεν... Και έγραψα και εγώ, δεν κάνατε την έρευνά σας καλά, γιατί εμείς έχουμε και καινούργια βιβλία. Ορίστε. Συνεισφέρουμε στον οικονομικό κύκλο, αφού τόσο πολύ μεγάλα ανάγκη έχουν οι εκδότες, οι μεγάλοι τουλάχιστον, ας πούμε, που είναι και οι ίδιοι βιβλιοπόλες στο κάτω-κάτω. Όλοι έχουν μαγαζιά, όλοι έχουν site, όλοι έχουν... και όλη μέρα είναι στα παζάρια και πουλάνε βιβλία οι εκδότες. Εγώ να ρωτήσω το εξής. Από τη στιγμή που ένα παλαιοβιβλιοπωλείο έχει και εκδόσεις, βιβλία δηλαδή, που δεν κυκλοφορούν, έτσι, δεν συνεισφέρει αυτόματα στον κύκλο, όπως το είπες, της αγοράς των βιβλίων? Όχι, γιατί ό,τι ήταν αποδοθεί, λέει, στην πώληση, στον εκδότη, στον συγγραφέα, στον μεταφραστή, στον υπογράφο, στον αυτό, έχει γίνει. Αυτή η πώληση είναι διμερής. Μόνο πελάτης, βιβλιοπωλείο. Τώρα γιατί πληρώνουμε ΦΠΑ, βέβαια δεν το ξέρουμε αυτό. Κανονικά δεν θα έπρεπε να πληρώνουμε Άσε το ΦΠΑ. Άσε το ΦΠΑ, είναι μεγάλη υπόθεση. Να πούμε καλησπέρα στη Σοφία, την Τουτσίδου, την Κατερίνα την Τζιμοπούλου και τον Δημήτρη τον Κρυσταλάκο. Ναι. Δημήτρη, γεια σου. Και Κατερίνα και Σοφία. Γεια σας. Λοιπόν, αυτή την ερώτηση που ήθελα να σου κάνω πριν, θα σου κάνω τώρα. Ναι. Που περιέργως τη θυμάμαι. Γιατί εγώ έχω και μια τάση να ξεχνάω. Ποιος δεν έχει τάση να ξεχνάω? Ναι, ρε, τόσα πράγματα μες στο κεφάλι μας. Ποιο είδος βιβλίων πιστεύεις ότι, ή όχι πιστεύεις, από το δικό σας το βιβλιοπωλείο, ποιο είδος βιβλίων φεύγει περισσότερο, κινείται? Έχει 1, 2, ίσως.
Άντε, 3. Όχι, έχει παραπάνω. Γιατί, Έχει, καταρχάς, τα έχω δει όλα σε αυτό το μαγαζί. Μου έχουν το ζητήσει φαντάζομαι. από τηλεφωνικό κατάλογο του 80 για να βρουν π.χ. ένα παλιό τους αμόρε. Τέλειο αυτό. Ναι, δηλαδή, και εγώ δεν ξέρω τι ζητάει ο κόσμος. Ζητάει τα πάντα ο κόσμος. Ό,τι και να έχεις θα πουληθεί. Μπράβο, εσύ. Αυτό είναι Ό,τι ωραίο. και να έχεις θα πουληθεί. Αλλά η λογοτεχνία θα πω. Η κλασική λογοτεχνία. Από τη λογοτεχνία πιο πολύ η κλασική λογοτεχνία. Η ιστορία. Ενδιαφέρον. Η ιστορία πολιτική και οι αρχαίοι θα είναι πάντα στην κορυφή. το top 3, ας πούμε, στις πωλήσεις. Αλλά, τι γίνεται τώρα, ενώ οι αρχαίοι είναι συγκεκριμένοι και πουλάνε όλοι, στη λογοτεχνία, επειδή υπάρχουν χιλιάδες εκατομμύρια συγγραφείς Έλληνες και ξένοι, θα μπορούσαμε και εκεί, δηλαδή το επόμενο μαγαζί που θα ανοίξω, θα πουλάω μόνο, προσέξτε, Καζαντζάκη, Στίβεν Κίνγκ, Άγκαθα Κρίστη και Ντοστογεύσκι. Δεν χρειάζεται τίποτα άλλο να πουλάς. Σοβαρά, Ναι. Πω. Με αυτούς τους 4 κάνεις δουλειά. Είναι τόσο πολύ πιο πάνω. Και δεν είναι τυχαίο που είναι, εντάξει, για την Άγκαθα Κρίστη ξέρουμε ότι είναι τα βιβλία της. Σε όλες τις εκδόσεις να τα έχεις, μια χαρά θα τα διαβάσεις. Λοιπόν, και παγκοσμίως είναι από τις μεγαλύτερες σε πολλοί συγγραφείς στον κόσμο. Ο Στίβεν Κίνγκ επίσης. Δεν χρειάζεται κάτι άλλο. Ναι. Και θα το βγάλω στην αρχή. Στην αρχή δεν είχα βάλει τον Ντοστογεύσκι και έλεγα θα το βγάλω τα 3K ή τα 4K, γιατί είναι όλα από κάπα τώρα. Ναι. Και λέω και Καραμουζά, 4K. Αλλά μετά λέω ότι θα βάλω και ένα Ντοστογεύσκι μέσα να έχω, γιατί έτσι μας πάει. Είναι και αδυναμίες αυτές. Μας αρέσουν οι Ρώσοι. Εσύ τώρα, για πάμε, εσύ τι διαβάζεις? Σ' αρέσει ο Ντοστογεύσκι? Εγώ διαβάζω απ' όλα. Τώρα, ας πούμε, διαβάζω αυτή τη στιγμή, το έχω ρίξει στα διηγήματα. Ενδιάμεσα, βέβαια, διάβασα και ένα αστυνομικό Πάτερσον, γιατί εγώ τα ξεπετάω σε 2 μέρες, έτσι, δεν πάνε 800 σελίδες. Διάβασα ένα Πάτερσον, James Patterson, άλλος με εκατομμύρια τύπα. Λοιπόν, διάβασα το πρώτο έγκλημα, λεγότανε, και ήταν το πρώτο βιβλίο της γυναικείας λέσχης φόνων. Αλλά, δεν έχουν μεταφραστεί όλα στην Ελλάδα. Και εκεί που το διάβαζα και το έβαλα φωτογραφία, μου το ζήτησε ένας φίλος και ακροατής που με ξέρει χρόνια στο Facebook και το πούλησα κιόλας τον Πάτερσον. Πάει ο Πάτερσον. Τον πούλησα. Έτσι πάνε εδώ. Γι' αυτό δεν κρατάω βιβλία, γιατί τι να κρατήσεις, θα ζητήσουν κάποια στιγμή. Εγώ τώρα λοιπόν τώρα πρέπει να σηκωθώ λίγο. Ναι, σήκω. Όχι, δεν θα σηκωθώ, θα έρθει ο βοηθός μου που είναι εδώ. Έτσι. Εκείνα τα 2 βιβλία από εκεί, τα 2 βιβλία από εκεί θέλω. Επειδή είναι καλοκαίρι και κάνει πολύ ζέστη, και τα 2 βιβλία από εκεί θέλω, το πάνω και το τελευταίο. Τα διαβάζω ένα λάξ. Δεν μπορώ να συγκεντρωθώ εύκολα σε βαρύ και δύσκολο βιβλίο τώρα το καλοκαίρι. Και το άσπρο. Λοιπόν, και εγώ 4 βιβλία διαβάζω ταυτόχρονα αυτή την περίοδο. Ναι, αλλά αυτά είναι τελείως διαφορετικά. Τώρα θέλω να βρω και το δικό σου κάπου, βέβαια, να το διαβάσω. Να το διαβάσεις, να έχεις τη σειρά του, γιατί τα πάω καλά. Τώρα διαβάζω ταυτόχρονα. Διαβάζω τον Ελία Σκανέτη, «Οι φωνές του Μαρακές». Αυτός είναι νομπελίστας το 1981. Και λέω, ρε παιδί μου, διαβάζεις ένα συγγραφέα και κατευθείαν έχω δηλαδή υπογραμμίσει στο μυαλό μου, γιατί εγώ δεν υπογραμμίζω πάνω στα βιβλία. Ναι. Εννοείται. Κατευθείαν έχω υπογραμμίσει 3 τέτοια, ας πούμε. Και λέω, δεν το είχα σκεφτεί, δεν το έχω ακούσει πουθενά. Αυτό δεν το έχω σαν έκφραση. Σαν σκέψη, σαν γεγονό, σαν...
Και είναι ιστορίες και αυτές βέβαια μέσα. Από μετά από ένα ταξίδι στο Μαρακές και λέγεται το Μαρόκο. Εν πάση περιπτώσει. Για το Μαρακές. Το σημειώνω εγώ. Σημείωνε. Μόλις το διαβάσω. Ελίας Κανέτη. Ηλίας Κανέτη. Οι φωνές του Μαρακές. Λοιπόν, τώρα θα πω βέβαια ότι επειδή διαβάζω Τζιμοπούλου. Έτσι. Και αυτό θα το σημειώσω, γιατί δεν το είχα σκοπό. Θα το πάρεις από την Παλαιοβιβλιοθήκη για να πάρεις και βιβλίο δώρο. Βεβαίως θα το πάρω από εσάς. Κατερίνα. Να στηρίξουμε και το κορίτσι με ένα παραπάνω τρόπο. Συνονόματες είστε. Έτσι. Αυτό είναι συγκλονιστικό. Θα νομίζεις ότι έχεις γράψει εσύ, ας πούμε. Εσύ σίγουρα που έχεις συγγραφέας. Εδώ νομίζω ότι το έχω γράψει εγώ που δεν είμαι συγγραφέας, ας πούμε. Okay. Και δεν έχω γράψει και δεν... Μου λένε όλοι γιατί δεν γράφεις. Δεν ξέρω, λέω γιατί μιλάω πολύ εγώ. Δεν σου βγήκε, εντάξει, μπορεί να σου βγει. Άλλο γι' αυτό. Λοιπόν, είναι ιστορίες για την απώλεια, για το πράγματα που όλοι έχουμε ζήσει, για τα αυτά. Αλλά είναι μικρά διηγήματα. Αυτό μ' αρέσει. Τα οποία, επειδή σου λέω τώρα το καλοκαίρι, εγώ δύσκολα συγκεντρώνομαι. Ναι. Όλο αυτό ξεκίνησε βέβαια από μια παρουσίαση που πήγαμε και βρήκαμε τα τετράδια συνεργείων. Και αυτό το έχω πάρει. Το ξέρεις αυτό. Είναι όλοι αυτοί οι άνθρωποι που ήταν μαθητές του Παύλου του Θωμόπουλου του Μακαρίτη. Γράψανε διηγήματα εδώ μέσα και το βγάλανε. Και αυτό μπορείτε να το βρείτε στην Παλαιοβιβλιοθήκη. Αυτό που λέτε χέρι-χέρι εντωμεταξύ για να ξαναεκδοθούν τα βιβλία του Παύλου του Θωμόπουλου. Τα έσοδα πάνε εκεί, ναι. Τα παιδιά μας δώσανε αντίτυπα να έχουμε στην Παλαιοβιβλιοθήκη και όταν πουληθούν τα χρήματα φυσικά. Ναι. Από εκεί γνωρίσαμε και την Κατερίνα, γνωρίσαμε και άλλους. Έλα, σίγουρα. Τον Ιωσήφ, τον Μανίκη και φυσικά τον Ηρακλή. Τον Ηρακλή και πήραμε και αυτό. Αυτό το έχεις διαβάσει από τις εκδόσεις Σνάφη. Okay. Και αυτό θα το βρεις στην Παλαιοβιβλιοθήκη. Ναι. Και ξέρεις τι είναι. Είναι ιστορίες συγγραφέων προσωπικές με βιβλιοπόλες. Συλλογικό. Ναι, συλλογικό είναι. Συλλογικό. Ωραία. Εντάξει, τα έχω σημειώσει. Εγώ με κάθε live καταστρέφομαι. Αυτά τα 4 τώρα τα διαβάζω εν αλλάξει, κατάλαβες. Και μετά είναι σειρά το δικό σου, του οφθαλμίατρού μου που έχει γράψει κάτι ποίηματα και μας τα έκανε δώρο στην Διεθνή Έκθεση Βιβλίου. Εμένα όλοι μου οι γιατροί είναι συγγραφείς. Όλοι μου οι γιατροί έχουν γράψει βιβλία. Πώς γίνεται. Εν τω μεταξύ, το οφθαλμίατρο το ιατρείο, μπαίνεις μέσα και σου τρέχουν τα σάλια, έχει μια βιβλιοθήκη. Έχει κάτι πίνακες, μια τέχνη. Εμένα μου αρέσουν και οι πίνακες μεταξύ και κάθομαι εκεί και χαζεύω. Του Οριλάμ το ιατρείο είναι πάρα πολύ. Ο καρδιολόγος μου έχει γράψει. Περίμενε να σου φέρω και τα βιβλία του. Να σηκωθώ και εγώ θα σχολιάσω λίγο του Βαγγέλη το σχόλιο. Θα σχολιάσω το σχόλιο. Βαγγέλη, τι θέλεις να πεις? Το πόσο λέει κρατιέμαι να μην σχολιάσω τα επώνυμα και των 2 κυριών. Θέλει να πει τζάμπα καραμούζα. Να μας τα... Βαγγέλη, γιατί τσαμπά... Εντάξει, είναι και φίλος. Να είσαι καλά, βρε Βαγγέλη. Δεν πειράζει. Να πω κάτι. Καλά, τώρα στο live όχι, πειράζει. Λοιπόν, Κατερίνα μου, καλοτάξει εδώ. Χίλια ευχαριστώ, λέει, με συγκινήσατε που κάνετε αναφορά και στην Γελοτοπιό. Ναι, αφού από εκεί σας γνωρίσαμε όλους τώρα και έχουμε μπει στο Λούκι και διαβάζουμε διηγήματα. Εμένα παλιά, παλιά έχω αλλάξει πολλές φορές γούστα. Δεν μ' άρεσαν τα διηγήματα. Εγώ ήθελα καλά. Να και εγώ. Ναι, και εγώ έτσι ήμουνα. Πριν χρόνια τώρα μιλάμε. Αν δεν ήταν το βιβλίο η Άννα Καρένινα να είναι τόσο, ας πούμε, να το καταλάβω, να το ευχαριστηθώ, μου φαινόταν... τώρα βέβαια... Δεν είναι βιβλίο. Ναι. Λοιπόν, διηγήματα είναι και αυτά που μας χάρισε ο οφθαλμίατρός μου. Στάθης Κοψαχίλης λέγεται. Οκ, δεν τον ξέρω. Η Δρακοντιά. Ναι. Και Παραμιλητά. Ωραία. Είναι εκδόσεις Μελάνη και εκδόσεις Θερμαϊκός.
Ωραία. Οπότε, Ας σειρά μείνω στις έχουμε 3. αυτά και το δικό σου μετά. Για τον Ιούλιο νομίζω θα τα έχω Εντάξει, ξεκινάσει. μικρά είναι. Θα Ναι, τα μικρά είναι γιατί διαβάζω και ξεκοτάξεις. γρήγορα. Έχω Έτσι. ευτυχώς αυτό το καλό, διαβάζω πολύ γρήγορα. Ναι, ναι, ναι. Θα Εσύ που έχεις να διαβάζω. κάνεις και με συγγραφείς και με τους αναγνώστες, ξεχωρίζεις κάτι που να είναι πάρα πολύ ωραίο και κάτι που να είναι πάρα πολύ ενοχλητικό ή τέλος πάντων βγάλε το πάρα πολύ. Σε Δηλαδή, ποιο θέμα? όσον αφορά, ας πούμε, παράδειγμα, την αγορά, ας πιάσουμε τους αναγνώστες. Ε, Υπάρχει κάτι που, ας πούμε, παράδειγμα, σου το λένε συχνά, ίσως, ή δεν ξέρω τώρα, προσπαθώ να Εμένα φέρω παραδείγματα. με ενοχλεί η προβατοποίηση. Ναι, Δηλαδή, αυτό το... όπως είπε και ο Μουρακάμι, που τώρα έχει βγάλει και καινούριο και όλο το βλέπω μπροστά μου, όταν διαβάζεις τα ίδια βιβλία με τον άλλον, θα σκέφτεσαι τα ίδια πράγματα με τον άλλον. Δηλαδή, Ναι, αρχίζει να χάνεται το individuality και στο διάβασμα. ναι. Έχει να κάνει με το marketing Ναι, έχει να αυτό. κάνει καθαρά με το marketing, έχει να κάνει με το BookTok, έχει να κάνει με τον ανταγωνισμό, το πήρες εσύ να Ναι, το πάρω κι εγώ, ότι το είπε αυτός να το πω κι εγώ. ναι, Και καταλήγουν, ακριβώς. να σου πω κάτι, εγώ παλιά ξέρω ότι πήγαινε ο μπαμπάς μου σε σπίτια να αγοράσει βιβλία και καταλάβαινες από τη βιβλιοθήκη του ανθρώπου τι άνθρωπος ήτανε. Ναι, ναι, Από ναι, την αρχή μέχρι το τέλος καταλάβαινες τι άνθρωπος είναι. Το ναι, χαρακτήρα του, τι έκανε. Τώρα θα μπαίνει στα σπίτια και θα έχουν όλοι τα ίδια βιβλία. Αυτό αυτομάτως μαζικοποιεί τις προσωπικότητές μας. Αυτό είναι που με ενοχλεί πολύ, που ο κόσμος, ας πούμε, παρασύρεται τόσο πολύ εύκολα. Μμμ. Ειδικά με τη μεταφρασμένη, εσύ, Δέσποινα, πω αυτό το πράγμα. Με τη Ποιο? μεταφρασμένη. Ναι, Πολύ. Πολύ ναι. έντονο με τη μεταφρασμένη. Δηλαδή, Και τα με τους αγοράζουν και Έλληνες, μετά από 2 μήνες βγαίνουν και λένε ότι δεν διαβαζόταν η μετάφραση. Αυτό πάλι αυτό άλλο. ακριβώς. Αυτό έγινε με το Όχι. Βούτυρο. Το Βούτυρο, ένα βιβλίο που πούλησε τρελά, αυτής μιας Ιαπωνέζας, πώς τη λένε. Α, Και με τη Σάρκα του Σολόι. οκ. Δεν ήταν καλή Λοιπόν, μετάφραση. έγινε ένα ντου, τα πήραν όλοι, τα είπαν όλοι έχουν γίνει όλοι book influencers εντάξει. Ο τελευταίος παρουσιαστής τηλεπαιχνιδιού βγαίνει στο TikTok και λέει για βιβλία, ας πούμε. Δηλαδή τρελαίνομαι. Άλλο πράγμα που με ενοχλεί πολύ. Ότι Ναι, εντάξει, ναι, ναι, όπως πήγες να το πεις. ναι, το πήρανε το βιβλίο και βγαίνουν όλοι και λένε τι απέσια μετάφραση ήταν αυτή. Και για τη Σάρκα του Σολόι και για το Βούτυρο. Και με ενοχλεί που τα βιβλία πλέον έχουν ένα δίμηνο ζωή. Αυτό ήτανε, άιντε άλλο. Δηλαδή ότι με ενοχλεί που βγαίνουν πάρα πολλά βιβλία. Δεν χρειάζεται τόσα πολλά βιβλία στην Ελλάδα. Βγαίνουν πάρα πολλά. Κρίμα δεν είναι να πολιτοποιούνται. Ναι, Κρίμα ναι, δεν είναι να γίνονται όλο τον χρόνο παζάρια. Τι θα κάνουν οι βιβλιοπόλες. Και όλοι, μόνο η πολιτεία είναι βιβλιοπωλείο. Πάνε οι εκδότες και λένε «Α, τα είχατε πιο ακριβά στο παζάρι». Ναι, γιατί λέει δεν θέλουμε να ανταγωνιστούμε τους πελάτες μας. Την πολιτεία, γιατί μόνο η πολιτεία τα έχει πιο φθηνά από όλους. Κατάλαβες καλά, τώρα. δεν έχουν το 10% αυτοί επίσης. Έχουν πιο κάτω. Λέμε για τα υπόλοιπα. Για τα Α, υπόλοιπα. τα πιο... Που έχει περάσει Ναι, το ναι, 18μηνο και λοιπά. ναι, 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 ναι. Κοίτα να δεις τώρα. Και με ενοχλούν και άλλα πράγματα. Άμα κάτσουμε να πούμε να κάνουμε ένα ειδικό live για αυτά που με ενοχλούν. Ναι. Και τις Αλλά παπαγένειες. το ότι διαβάζουμε όλοι τα ίδια, πρέπει να το σκεφτεί ο κόσμος, ας πούμε. Δεν θα έχει προσωπικό χαρακτήρα και ταυτότητα αν διαβάζει ό,τι διαβάζουν όλοι. Καταρχάς, εγώ έχω απογοητευτεί προσωπικά, επειδή πέρασα ένα πολύ μεγάλο διάστημα που διάβαζα σχεδόν αποκλειστικά μεταφρασμένη λογοτεχνία. Ήμουνα πάρα πολύ του αστυνομικού, δεν έφευγα από το αστυνομικό, δηλαδή ήμουνα εκεί κολλημένη. Τέλος πάντων, πριν πολλά χρόνια τώρα αυτό, συγγνώμη, ώσπου σε κάποια φάση άρχισα να διαβάζω Έλληνες και μάλιστα Έλληνες στην αστυνομική λογοτεχνία. Και έχω πάθει πλάκα. Τώρα έχω φάει κόλλημα με τους Έλληνες.
τι θέλω να πω, ότι δεν μπορώ να καταλάβω τόσο πολύ μεταφρασμένη ξένη, δηλαδή λογοτεχνία, γιατί να έρχεται. Εν τω μεταξύ είναι τόσο κοστοβόρα η όλη διαδικασία. Άντε να πάρεις τα πνευματικά δικαιώματα, άντε να κάνεις τη μετάφραση, άντε. Τόσο έτοιμα βιβλία, στο πούμε είναι, δηλαδή πω κάτι ανάποδο, ότι... Από marketing. Θα πω κάτι ανάποδο, ότι όσοι γράφουν αστυνομικά πλέον οι Έλληνες. Τόσο πολύ... όχι, εντάξει, έχει. Και ποίηση έχει πολύ. Να πω κάτι, δεν βρήκα κάποιον να με ξετρελάνει Έλληνα, εκτός από την Νικολούλη. Τα βιβλία της Νικολούλη είναι όντως ωραία. Όχι μωρέ, θα σου πω, έχει. Τι να σου πω τώρα, έτσι, τυχαία, επειδή τα έχω μπροστά μου. Νίκος Δαβέτας και Σωτάκης. Και αυτά είναι αστυνομικά από αυτό. Και Δούσος και Αλεξάκης, Λάζαρος Αλεξάκης. Δηλαδή, έχει. Άμα το ψάξουμε, έχει. Μα είναι τόσο πολύ. Ναι, μπράβο. Δηλαδή, σίγουρα έχει. Τα καλά περνάνε απαρατήρητα. Αυτό είναι το κακό. Αυτό είναι το κακό. Όσοι προβάλλονται, αυτοί και έχουν τύχη. Αυτό. Επίσης τώρα αυτό είναι ένα θέμα. Επειδή εγώ σε αυτό το επάγγελμα που είμαι, σε αυτό το χώρο που είμαι μάλλον με αυτές τις ιδιότητες, βοηθώ τους συγγραφείς και σε αυτό το κομμάτι και στην προώθησή τους. Την προβολή τους ως συγγραφείς και την προώθηση των βιβλίων τους κατ' επέκταση. Λοιπόν, σε πληροφορώ ότι αν όχι στο 100%, στο 90%, δύο πράγματα καλούμε να αντιμετωπίσω, να διαχειριστώ. Ένα, ότι αντιστέκονται, γιατί όλοι, οι περισσότεροι λένε ότι εγώ είμαι συγγραφέας, δεν είμαι μαρκετέρ. Και το άλλο είναι ότι, εντάξει, εκείνο το καταλαβαίνω λίγο περισσότερο, είμαι πιο κλειστός άνθρωπος, είμαι πιο ισοστρεφής, δεν ξέρω μέχρι πού να βγω προς τα έξω, πόσο να προβάλλω εμένα κλπ. Αυτό το καταλαβαίνω. Μπορώ να το διαχειριστώ και καλύτερα. Όταν ο άλλος όμως μου λέει δεν είμαι μαρκετέρ, δεν σημαίνει ότι όταν σου λέει κάποιος πρόβαλε τη δουλειά σου, προώθησε την ιδιότητά σου συγγραφέας, ότι θα γίνεις ξαφνικά μαρκετέρ. Αλλά χρειάζεται να μάθεις marketing. Ναι. Χρειάζεται. Τι να κάνουμε, έτσι δεν είναι, Δέσποινα. Δεν μπορούμε να στηριζόμαστε στον εκπαιδευτικό. Εγώ, να σου πω κάτι, εγώ συμφωνώ 1000% τώρα με αυτό που λες, 1000%, και θα ρωτήσω τους συγγραφείς, έτσι μια ρητορική ερώτηση, δεν χρειάζεται να μου απαντήσει κανείς, δεν ξέρω την απάντηση, ότι πώς γίνεται να ξεκινάτε να γράφετε ένα βιβλίο χωρίς να ερευνήσετε την αγορά πρώτα. Δηλαδή, χωρίς να ξέρετε... Επίσης ένα live αυτό, από μόνο του. Χωρίς να ξέρετε τι γίνεται. Πόσες χιλιάδες βιβλία βγαίνουν στην Ελλάδα. Δηλαδή υπάρχουν συγγραφείς που τους λέω ότι βγαίνουν στην Ελλάδα 14.000 τίτλοι κάθε χρόνο και δεν το ξέρουν. Δηλαδή πώς γίνεται να μπαίνεις σε μια αγορά χωρίς να τη μελετήσεις πρώτα. Δηλαδή αν θα πας να ανοίξεις ένα μπεργκεράδικο, ας πούμε, δεν θα δεις τον ανταγωνισμό, δεν θα δεις πόσο πουλάνε οι άλλοι, δεν θα δεις τι μπέργκερ κάνουνε, δεν θα δεις το ένα, δεν θα δεις το άλλο. Δηλαδή πώς είναι τόσο μεγάλη η έμπνευση, ας πούμε, που και άντε το γράφεις. Γιατί να το εκδώσεις, ας πούμε, αφού είσαι και κλειστός χαρακτήρας και δεν θες. Δυστυχώς η εποχή είναι αυτή. Αυτό μετά, ακριβώς. Δηλαδή, adapt or die. Γιατί άλλοι μου φέρνουν το επιχείρημα ότι, ας πούμε, ο Παπαδιαμάντης, μου πάνε και τόσο πίσω, ο Παπαδιαμάντης αυτά έκανε για να πουλήσει. Καλά, ο Παπαδιαμάντης έζησε σε ποιον αιώνα και εσύ ζεις σε αυτόν τον αιώνα. Καταρχάς, όποιος συγκρίνει τον εαυτό του με τον Παπαδιαμάντη, ναι, εντάξει, καλά. Από την αρχή κάπως μου γυρίζει το μυαλό τώρα που μου το λες. Δηλαδή, και ο Ντοστογεύσκι δεν είχε social media, αλλά και τώρα δεν θα χρειαζόταν ο Ντοστογεύσκι social media, θα πουλάγε με το γράψιμό του. Όποιος μπορεί να πουλήσει με το γράψιμό του τόσο πολύ. Ναι, εντάξει, όχι. Συμφωνώ. Εντάξει, ας μην παίρνουμε τα άκρα. Υπάρχουν άνθρωποι που όντως σου λένε δεν μ' αρέσουν οι παρουσιάσεις, δεν μ' αρέσουν αυτά, δεν θέλω να βγαίνω μπροστά. Το ακούω κι εγώ συνέχεια. Δεν θέλω
Μιλάω, ντρέπομαι, κάνω ράνω, θεμιτό, γι' αυτό και γίνεστε και συγγραφείς, γιατί είστε πιο εσωστρεφείς, πιο κλειστοί άνθρωποι, δεν είστε τα τέτοια. Δώστε στην Κατερίνα να το προωθήσει, δώστε και το μήνα τόσα ή φέρτε το σε μένα, που έχω μπλα μπλα και δεν με νοιάζει. Ανοίγω την κάμερα και λέω. Και μπορώ να πουλήσω πάγους στους Εσκιμώους. Τι να κάνουμε τώρα. Ο καθένας. Τέλειο. Ο καθένας στην τομέα του. Αφού δεν μπορείς. Βλέπετε όμως, εννοώ συγγραφείς και λοιπά, ότι χωρίς social media, χωρίς Google, χωρίς SEO και όλα αυτά τα τέτοια δεν γίνεται. Θα μαλλιάσει η γλώσσα μας, Δέσποινα. Δεν είναι κρίμα να πάει χαμένη η δουλειά σας. Δηλαδή και στο φινάλε, αυτό που κρίνει ένα βιβλίο είναι ο χρόνος. Δεν μπορεί ένα βιβλίο να κριθεί αλλιώς. Ό,τι και να κάνουνε, όσο και να χτυπιούνται, μπορεί να πουλήσει λόγω marketing. Αλλά είναι περιορισμένο όμως. Αλλά αν σε 10 χρόνια θα το θυμόμαστε, αυτό. Είναι μόνο θέμα του καλού γραψίματος. Να διαβάζεις κάτι και να πεις... Γι' αυτό εδώ κολλάει το ότι δεν γράφουμε και άντε το στέλνουμε για αξιολόγηση στους εκδοτικούς. Το κοιτάμε λίγο, το ψάχνουμε λίγο, παίρνουμε μια επαγγελματική γνώμη, μπορεί να κάνουμε μια επιμέλεια. Δηλαδή, καλά, θα τα λέω εγώ συνέχεια. Δεν μπορείς ξαφνικά να πας, ή ας πούμε βλέπω από τη λαχτάρα, πολλοί συγγραφείς, από τη λαχτάρα τους να το εκδώσουν, πάνε και δέχονται τον πρώτο που θα τους πει λιγότερα χρήματα ή καθόλου χρήματα. Μαζί τους από τη μια, γιατί το καταλαβαίνω, είναι η λαχτάρα, αυτό που είπα, είναι ο διακαής πόθος, είναι το όνειρο που γίνεται πραγματικότητα. Ναι, ρώτα για τον εκδοτικό αυτόν που σε προσέγγισε. Αυτό που είπα, μάθε το επάγγελμα, μάθε τι γίνεται. Ναι. Δηλαδή, δεν μπορείς να φανταστείς πόσες ερωτήσεις μου γίνονται εκ των υστέρων, έτσι. Και όχι από πελάτες μου, συνεργάτες μου, δεν μου αρέσει πελάτες. Όχι από συνεργάτες μου. Γιατί από συνεργάτες μου τους έχω από κοντά. Θα σου πω ένα πράγμα. Πήρα mail προχθές και λέει «Γεια σας κυρία Καραμουζά, είμαι ο τάδε, συνταξιούχος καθηγητής πανεπιστημίου, που έχω εκδώσει 15 βιβλία για φιλολογικά θέματα, ακούγονται σημαντικά, ας πούμε, φιλέλληνες, για δοκίμια τύπου. Ναι. Και μου έχει δώσει ο εκδοτικός, μου λέει κάτι αντίτυπα, και αν θέλετε να σας τα δώσει μισή τιμή. Με 15 βιβλία που έχουν εκδοθεί, χρόνια ολόκληρα τώρα μιλάμε, γιατί είναι συνταξιούχος. Και όμως, ο άνθρωπος κάνει την προσπάθειά του να πουλήσει και τα αντίτυπα. Δηλαδή, προσαρμόζεσαι. Γιατί δεν μπορείς να περιμένεις και ένα βιβλίο, ορίστε, σου μένουν τα αντίτυπα. Τι θα κάνεις? Και ο εκδοτικός τι θα τα κάνει μετά από αν περάσουν 20 χρόνια, θα στα δώσει πίσω. Γι' αυτό λέω, στηρίξτε τα βιβλιοπωλεία, γιατί χρειαζόμαστε μπαταρία στο... Άλλη τρίτσα, βοηθάει. Στηρίξτε τα βιβλιοπωλεία, γιατί θα μείνετε στο τέλος μόνο με την πολιτεία, μόνο η πολιτεία θα επιβιώσει και θα τα πουλάτε πόρτα-πόρτα τα βιβλία. Κάποτε γινόταν. Μιλάω έτσι γιατί γράφει πλέον και η πλειοψηφία, έτσι. Θα τα πουλάτε τα βιβλία πόρτα-πόρτα. Εγώ πάλι θα πω και στηρίξτε τα βιβλιοπωλεία. Καλά, αυτό είναι εντάξει επίσης ένα πολύ σημαντικό. Αλλά στηρίξτε και το δικό σας το βιβλίο. Και στηρίξτε και άλλους συγγραφείς, Δέσποινα, γιατί ξεχνάμε λίγο αυτό, έτσι. Όταν κάποιος σε έχει στηρίξει, πριν βγεις εσύ προς τα έξω συγγραφέας, έτσι, σε στηρίζει, τον βλέπεις. Έστω και μία φορά έχει πάρει το βιβλίο σου, έχει γράψει κάτι ή μπορεί και να μην έχει γράψει. Λέτε μια καλημέρα έστω, τον βλέπεις, αρέσει, τη βλέπεις τέλος πάντων, με το οριοθετώ. Όταν θα βγάλει βιβλίο αυτός,
Πάνε, πάρ' το. Ποιος χρωστάει καλή κουβέντα στις μέρες μας, δεν βλέπεις? Εγώ αν θα ανεβάσω ένα post για κάτι που πετύχαμε στο μαγαζί, για κάτι που κάναμε, ούτε 10 like δεν παίρνει. Για την επιτυχία σου, ας πούμε. Δεν θα χαρεί κανείς, δεν θα στηρίξει κανείς. Άμα ανεβάσω κάτι του στυλ, κλείνει ο Μαλλιάρης, ας πούμε, πήρε 500 σχόλια μου γράψαν από κάτω. Ναι. Θέλω να πω, ναι, στηρίξτε ρε παιδιά, τζάμπα είναι. Δηλαδή, πες μια καλή κουβέντα. Εγώ τώρα τι ανάγκη έχει ο Κοψαχίλης, που είναι και καλός οφθαλμίατρος. Τι ανάγκη έχει από μένα? Καμία. Αλλά εγώ θα το πω. Ναι, αυτό, ένα βιβλίο, κάτι. Δεν κοστίζει τίποτα να πεις μια καλή κουβέντα. Και κανείς δεν το κάνει. Κανείς δεν το κάνει. Γιατί το κάνουν λίγοι, τέλος πάντων, ναι. Εδώ εσύ, οι δικοί σου άνθρωποι δεν στηρίζουν τώρα, να μην πω σε αυτά τα χωράφια. Καλά, ναι, εντάξει. Εντάξει, να μην μπούμε στη διαδικασία της γκρίνιας, γιατί εντάξει, έχουμε πολλά να γκρινιάξουμε, κακά τα ψέματα. Παρ' όλα αυτά, επειδή αυτό που παρατηρώ τελευταία είναι αυτό, ήθελα να το τονίσω, ότι μην τσιγκουνευτείτε αυτά τα χρήματα που είναι, θα μου πεις, είναι αυτός, είναι εκείνος, είναι τ' άλλο, είναι ένα budget τελικά μαζεύεται. Δεν θα διαφωνήσω. Κάνε το ένα αυτό το μήνα, κάνε το άλλο τον άλλο μήνα. Κράτα μία πάρα πολύ καλή σχέση με κάποιους συγγραφείς που γουστάρεις, που θαυμάζεις, που εκτιμάς, που συγχρονίζεσαι, που είναι στο ίδιο σου, χιλιαδιό. Και κράτα μία επαφή. Μετά, κάνεις, ας πούμε, εσύ, παράδειγμα, έτσι, αφού είμαστε μαζί και μιλάμε. Κάνεις αυτές τις δράσεις. Γιατί να μην στηρίξουμε αυτή τη δράση και αντίστοιχα να μας στηρίξεις κι εσύ? Δηλαδή, εγώ αυτό τώρα που είπες με τα 3 βιβλία, είναι πολύ ωραία, εμένα μου αρέσει. Θα το κάνω. Όταν μπορέσω να πάρω βιβλία, θα περάσει ο μήνας. Γιατί ξεμείναμε στην έκθεση, έτσι, να το πω κι αυτό, είναι καμάρι μας. Μείνανε 2 και μου λέει η Στέβη κιόλας, μου λέει να στα δώσω, να τα πάρεις. Λέω, έλα μωρέ τώρα 2 βιβλία, άστα τώρα. Δεν πειράζει και να τα χρειαστώ τώρα άμεσα. Θα περιμένω τις 2 εβδομάδες που θα λείπει, γιατί θα λείψει. Και τελικά, θα μπορούσαμε να τα κάνουμε κιόλας μπαμπαμ. Δεν πειράζει, σε 2 εβδομάδες. Για πες, κάτι θα έλεγες. Ναι, να αλληλοστηριζόμαστε, γιατί όπως λένε και ξαναλένε όλοι, μόνο ο ένας τον άλλον έχουμε τελικά στην τελική. Αλλά δεν ξέρω πώς το βλέπουν μερικοί. Μερικοί το βλέπουν και πολύ ανταγωνιστικά, βέβαια. Έτσι. Εντάξει, δεν πειράζει, και αυτοί υπάρχουν. Ναι. Και αυτοί υπάρχουν για να φαίνονται οι άλλοι που... Ναι, σίγουρα. Για όλους υπάρχει χώρος, παιδιά. Εγώ δεν έχω... ποτέ δεν ήμουνα, δηλαδή... Ποτέ δεν τσιγκουνευόμουν τις καλές κουβέντες. Θα πω από το τι ωραίο γυαλί, ξέρω εγώ, μέχρι το τι ωραίο εξώφυλλο, τι ωραίο βιβλίο, τι ωραίο αυτό, θα το δείξω, θα το κάνω, χωρίς κανένα κέρδος. Δεν με ενδιαφέρει. Δεν θα σωθώ με €0 και με 3 ευρώ και με... Θέλω να είμαι... να μεταδίδω τη γνώση μου και την πείρα μου, γιατί η γνώση και η πείρα πρέπει να μεταδίδονται. Αλλιώς τι θα γίνει, τζάμπα θα πάνε. Και όμως η ευθύνη του να προτείνεις βιβλία είναι μεγάλη. Ασχέτως που το έχουμε πάρει σκηνή κορδόνι τώρα και προτείνει βιβλία και η Κουτσή Μαρία. Λοιπόν, θέλω λοιπόν τα βιβλία που προτείνω να είναι καταρχάς γραμμένα από αξιόλογους ανθρώπους. Άμα ο άνθρωπος είναι αξιόλογος, είδα μια κορεάτικη σειρά τώρα και λέει αυτός, ο συγγραφέας πρέπει πάνω απ' όλα να είναι άνθρωπος. Και για μένα μετράει αυτό, πάρα πολύ. Άμα είσαι καρμύρης, τσιγκούνης και φιδωλός ακόμα και στις καλές κουβέντες, τι να σε κάνω. Αν ο άνθρωπος αξίζει και το βιβλίο του. Κάτι θα έχει να πει. Ναι, συμφωνώ. Ο συγγραφέας λέει πάνω απ' όλα πρέπει να είναι άνθρωπος, ειλικρινής πρώτα με τον εαυτό του και με τους άλλους. Επίσης, όταν βλέπουμε, ας πούμε, την περσόνα του συγγραφέα, της συγγραφέως, ας πούμε, στα social, αυτή η περσόνα τελικά να μην είναι περσόνα, να είναι πραγματικά ο χαρακτήρας του, η προσωπικότητά του. Δηλαδή, όταν θα τον δούμε στη διαζώσεις, μην δούμε ξαφνικά άλλο πρόσωπο.
Άλλο όχι live. πρόσωπο. Άλλο live αυτό. Άλλο live κι αυτό. Άλλο live. Αυτό είναι άλλο live, διότι Να σημειώνω. σημείωνε γιατί οι συγγραφείς που υπερεκτίθενται, εγώ έχω στο TikTok διάφορους που κοντέψαν να πάθουν και ζημιά, μπλέξανε με κάτι live, με κάτι τέτοια, με κάτι... Και γνωστοί, θα στα πω από κοντά. Ναι. Και κοντέψανε και μετά ο άλλος, επειδή ήταν... άρχισε να τη βρίζει, που τι είσαι εσύ που γράφεις Άρλεκιν. Ναι, πάνε να κάνουν υπερέκθεση και απομυθοποιούνται. Okay. Δηλαδή, όλα με ισορροπία, λοιπόν. Εγώ δεν θα ήθελα να δω τον αγαπημένο μου συγγραφέα και να πω τώρα τι βλακίες κάνει. Ή ναι. αυτά που λέει. Μα χαλιές, μετά πέφτει στα μάτια σου. Ναι, γιατί όλοι έχουμε τις απόψεις μας για όλα τα θέματα. Δεν χρειάζεται να βγεις και να τα λες, εφόσον πουλάς κάτι. Γεια σου, Δέσποινα. Αυτό ήθελα να πω πριν, ήθελα να ολοκληρώσω και θα το έλεγα. Αυτό ακριβώς. Το οποίο δεν σημαίνει ότι είσαι ψεύτικος. Δεν χρειάζεται να το κάνεις στα social media. Βγες έξω με την παρέα σου και πες και τα πολιτικά σου και τα θεϊκά σου και τα θρησκευτικά σου, τέλος πάντων, και όλα σου. Τα μισογίνικα, τα μισο... Ακριβώς. Δηλαδή, γιατί. Τέλος πάντων. Κάτσε κάτι λέει η Κατερίνα. Ναι. Όχι, πες. Ναι, είναι μερικοί που νομίζω ότι είναι χρέος τους, ας πούμε, να μιλάνε για τα πάντα. Δεν θέλουμε να μάθουν την άποψή σου, πρώτον. Παντός επιστητού άποψη. Ακριβώς. Και δεύτερον, κράτατε, από τη στιγμή που εκτίθεσαι και λες τα πάντα, φυσικά θα χάσει και μια μερίδα αναγνωστών. Αυτό γίνεται με όλους. Βέβαια. Εγώ, αν θα έβλεπα τον αγαπημένο μου συγγραφέα, ας πούμε, να λέει βλακίες, επίσης δεν μπορώ καθόλου αυτό το αλληλοδιαφημίζομαι του ίδιου εκδοτικού. Διαβάστε αυτό, διαβάστε εκείνο, διαβάστε το άλλο που κάνω. Εντάξει. Από τον εκδοτικό. Οι συγγραφείς του ίδιου εκδοτικού, ρε παιδί μου, που μεταξύ τους αλληλοδιαφημίζονται. Κοίτα όμως, δεν είναι κακό άμα το καλοσκεφτείς. Δεν είναι κακό, μπορεί να υπάρχει όρος στο συμβολό τους. Λέμε για μεγάλους εκδοτικούς τώρα. Ότι θα σου δώσω αυτά. Θα σου δώσω αυτά, θα μου κάνεις και διαφημίσεις και 4 βιβλία δικά μας. Μιλάμε για συγγραφείς τώρα που έχουν πολύ σκαλές στην Ελλάδα. Έλα, το πιάσα, γιατί νομίζω ότι και εμένα με ενόχλησε. Όχι νομίζω, με ενόχλησε και εμένα κάτι και μπορεί να λέμε το ίδιο τελικά. Να σκέφτεσαι γιατί όπου και να το ψάξεις, πάντα τον δικό τους εκδοτικό διαφημίζουμε. Ναι, μόνο. Δεν το πιστεύω. Εγώ δεν το πιστεύω, ας πούμε, αυτό, κατάλαβες. Δηλαδή, όταν είσαι η γνωστή που... Ναι. Η μεγαλύτερη σε πωλήσεις γυναίκα συγγραφέα στην Ελλάδα, να μην πούμε ονόματα. Και σε έχουνε μόλις ανοίξεις τον εκδοτικό τη φάτσα σου μπροστά. Γιατί πουλάς. Και κάνεις και σύριαλ και αυτά. Με γεια σου, με χαρά σου. Τι μου διαφημίζεις τώρα το ένα και το άλλο από τον ίδιο εκδοτικό. Δεν το πιστεύω εγώ αυτό το πράγμα. Ναι, άμα είχε και άλλα, άμα έλεγε και για άλλα, θα έλεγες, παιδί μου, ναι, εντάξει, μέσα σε άλλα. Ναι. Εγώ δεν το πιστεύω τώρα, ότι αξίζει π.χ. Τη βάζουν γιατί είναι μεγάλο όνομα και έχει πολλή επιρροή, έχει επιρροή. Εγώ πάντως να σου πω την αλήθεια, όταν ακούω πολλά κεράσια, κρατάω μικρό καλάθι γενικότερα. Πλέον. Παλιότερα και τώρα μπορεί να παρασυρθώ με κάποιο, γιατί κάτι θα με ιντριγκάρει άλλο, όχι το ότι το βλέπω πολύ, ξέρω εγώ, το λένε πολύ ότι είναι θετικό κτλ. Κάτι άλλο θα με έχει ιντριγκάρει και θα με τραβήξει να το πάρω. Αλλά επειδή έχω φάει πάρα πολλές φόλες, το λέω χύμα έτσι, το προσέχω λίγο παραπάνω. Εγώ πάντα ήμουν έτσι πάντα, δηλαδή ακόμα και τότε όταν γινόταν ένα βιβλίο best seller χωρίς social media, που το μαθαίναμε, ο αλχημιστής ας πούμε, όταν βγήκε ο αλχημιστής, αρνήθηκα να το διαβάσω. Λέω αυτό που διαβάζουν όλοι, δεν ήθελα, με ενοχλούσε αυτή η μαζικοποίηση ότι όλοι έχουν διαβάσει τον αλχημιστή. Άφηνα πάντα να περάσουν 5 χρόνια, 10 χρόνια, ξέρω εγώ, να δω ακόμα. Και μετά έλεγα, τώρα
Ας πιάσω και τον αλχημιστή να δούμε τι λέει. Τώρα Να ήρθε μην η ώρα είναι του. επηρεασμένη Ναι, από το ντόρο που γινότανε. Το έκανα οκ. πάντα, αυτό και το κάνω και τώρα. Δεν θα διαβάσω ποτέ ένα βιβλίο που κάνει τρελό. Θα το διαβάσω 2 χρόνια, ας πούμε. Ναι, ναι. Ναι, ναι, Δεν με πειράζει να κατάλαβα. περιμένω. Να καταλαγιάσει λίγο αυτή. Παιδιά, σαν ζεστούλα έβγαλε ξαφνικά ή εγώ. Λοιπόν, λέει η Κατερίνα, Ναι. η Τζιμοπούλου, ένα λεπτάκι, συγγνώμη. Ας μου επιτραπεί να αναφέρω ότι το να στηρίζεις άλλους συγγραφείς έχει διπλό όφελος, γιατί εξελίσσεσαι κι εσύ όσο εκτίθεσαι στη γραφή των άλλων, αποκτάς κίνητρο να βελτιωθείς ή αναγνωρίζεις τι έχεις κατακτήσει. Απεριόριστα σωστό, δηλαδή συμφωνώ με 1000. Κατερίνα, έχεις απόλυτο δίκιο. Ναι, Ε, γιατί Διότι είπαμε, αν δεν διαβάζεις, δεν μπορείς να γράψεις και δεν χρειάζεται να διαβάζεις μόνο. το είδο Καταρχάς, σου. όχι, καταρχάς αν δεν έχεις διαβάσει τα μεγάλα έργα, μη γράφεις καν. Δηλαδή, Καλά, μια σε αυτό συμβουλή από μένα. περίπου μου συμφωνώ. Λοιπόν, αλλά εκτός από τα μεγάλα έργα, πρέπει να διαβάζεις της γενιάς σου. Αυτό. Το peer pressure που λέμε, να δεις πρέπει να το βιώνεις. Τι γράφει ο άλλος τώρα, τι γράφει Ναι, τώρα. ναι, ναι. Ναι, εντάξει. Πρέπει να διαβάζεις γενικώς. Ναι, Δηλαδή, πρέπει να ε, διαβάζεις γενικώς. εγώ με τη μικρή, ας πούμε, διαβάζοντας και παιδικά... Καλά, εντάξει, τώρα πες... Εγώ με την επιμέλεια έχουν πέσει στα χέρια μου λογιών, έτσι. Φαντάζομαι. Διαβάζω από δοκίμιο και για προστέρψη, να πούμε, έτσι. Ναι. Τα δοκίμια και τα αυτογνωσίας, non-fiction γενικότερα να τα πούμε, και τα fiction που μπορεί να είναι ποικίλων ειδών τελικά, και τα παιδικά, θα τα διαβάσω γιατί, εκτός του ότι με τραβάει κάτι, το παιδικό θα το διαβάσω με τη μικρή ίσως, αλλά και πλέον επειδή διαβάζει μόνη της, ας πιάσω τα παιδικά. Επειδή διαβάζει μόνη της, μπορεί κάποιον να μην το διαβάσουμε μαζί. Θα το πάρω και θα το διαβάσω μετά. Καταρχάς να δω τι διάβασε. Διάβασε, ναι. Parental control. Έτσι. Αλλά από την άλλη, να δω πώς διαχειρίστηκε αυτή η συγγραφέας, αυτός ο συγγραφέας, ας πούμε, το λίγο πιο, ας πούμε, προεφηβικό. Ναι. Δεν είναι ακριβώς προεφηβικό, είναι λίγο στο μετέχμιο η Αθήνα. Το πολύ παιδικό ξεφύγαμε, εντάξει. Ναι. Αλλά αυτό το που έχει περισσότερη ιστορία, περισσότερα λόγια, παρά εικόνες κτλ. Με ενδιαφέρει πάρα πολύ. Και είναι πάρα πολύ ωραία, κυκλοφορούν πάρα πολύ ωραία βιβλία. Ναι, κυκλοφορούν. Ναι. Τέλος πάντων, θέλω να πω, δηλαδή, είναι πάρα πολύ ωραίο να το βλέπεις και από την πλευρά της περιέργειας. Να δεις τι... Εγώ διαβάζω απ' όλα. Λες δοκίμια, διαβάζω δοκίμια, διαβάζω ποίηση καταρχάς εγώ. Καλεποίηση τελευταία κι εγώ. Διαβάζω ποίηση, Που δεν διάβαζα. ξέρω απ' έξω ποίηματα ολόκληρα να σου πω. Okay. Αλλά τα αγαπημένα μου, το Αμ του Κίπλινγκ, ας πούμε, απ' έξω. Ναι. Το Βαλαωρίτη απ' έξω, το δωδεκάλογο του Γύφ του Παλαμού. Απ' έξω, τα μαθαίνω Ναι, και εύκολα. Γενικά, πάντα διάβαζα ποίηματα. Διάβαζα θέατρο, εγώ. Από πολύ. Αυτό, τώρα τελευταία και αυτό, 1,5 χρόνο περίπου. Λοιπόν, τρέλα. Θέατρο είναι συγκλονιστικό. Τρέλα. Ο κόσμος νομίζει ότι επειδή πάει και βλέπει ένα έργο ότι το καθάρισε. Δεν είναι έτσι, γιατί ο σκηνοθέτης επεμβαίνει πάρα πολύ. Ναι. Τα αλλάζουν εποχές, τα αλλάζουν φύλλα, τους πρωταγωνιστές, αλλάζουν το ένα, αλλάζουν το ένα. Το ότι είδες μια παράσταση δεν σημαίνει ότι ξέρεις και το έργο πώς είναι. Ναι. Το θέατρο είναι πάρα πολύ ιδιαίτερο. Πολύ. Αλλά είναι τόσο ωραίο. Ναι. Πολύ, πολύ. Με ιντρικάρει πάρα πολύ. Ναι. Το ρητό που έχω πει πιο πολύ στη ζωή μου, γιατί εγώ δεν ξέρω, συγκρατώ πάρα πολύ εύκολα φράσεις και τέτοια και τα μαθαίνω απ' έξω, είναι του Σέξπιρ. Στον Ήλιο Κέσσαρα που λέει «Ο άνθρωπος έχει ως γνωστό τη σιγουριά του πρώτου εχθρό». Πολύ εύστοχο. Όποιος είναι πολύ σίγουρος για... την πατάει. Την πατάει. Δεν ωραίο. πρέπει να... Ναι. Οκ.
Κρατάω κι εγώ. Κοίτα, εμείς το λέμε και λίγο διαφορετικά. Πάλι το ίδιο νόημα όμως ουσιαστικά. Το έξυπνο πουλί από τη μύτη πιάνεται. Ναι. Και Ή το αυτό είναι. πήγε μαλλί και βγήκε κουρεμένος και αυτό περίπου. Μπράβο, ναι, ναι, σωστό, σωστό. Κοίτα, γενικά αυτό που λέω πολλές φορές, γιατί και το λέω και στους συγγραφείς αυτό, ότι όταν είσαι προσγειωμένος στη γη, πατάς τα πόδια σου γερά στη γη και δεν πετάς να αρχίσεις τα τρελά, αχ, επιτυχία, ξέρω εγώ, θα πας καλά. Δηλαδή, μεθοδευμένες κινήσεις, στοχευμένες, βήμα-βήμα, σταθερά. Δεν λέμε αργά, σταθερά. Ναι. Και όχι τριαλαρό. Εγώ θα πω στους συγγραφείς να κάνουν έρευνα πριν, για να ξέρουν τις παραμέτρους και τα τι θα αντιμετωπίσουν. Να ξέρουν τι ορίζεται ως επιτυχία, ας πούμε. Δηλαδή, επίσης με ενοχλεί όταν κάποιος, ας πούμε, σου λέει, ξέρω εγώ, δεν ξέρω. Όπως ήταν παλιά για να κάνεις χρυσό δίσκο και πλατινένιο δίσκο, έπρεπε να πουλήσεις 1.000.000 αντίτυπα. Ναι. Το ίδιο συνέβαινε και με τα βιβλία. Για να κάνεις, δηλαδή τυπώνανε πολλά. Για να κάνεις δεύτερη έκδοση ή τρίτη έκδοση ή 10η έκδοση, έπρεπε να έχεις πουλήσει πολλά. Ναι, τώρα, βέβαια. Σε όλους τους τομείς τα νούμερα έχουν μικρύνει. Δηλαδή το ότι έχω πουλήσει, ότι έχω βγάλει 4η έκδοση, τι σημαίνει, ότι ξέρω πόσα αντίτυπα είναι. Αυτό είναι αδιευκρίνιστο. Εντάξει, δηλαδή και με τον εκδοτικό. Κανονικά, ναι. Κοίτα, κανονικά τώρα, θα πω έτσι. Η επόμενη έκδοση είναι ή στα 1.000 αντίτυπα ή στα 2.000 άλλοι. Άλλοι είναι στα 5.000, εντάξει. Αλλά είναι πάντως σε 1.000. Τώρα, σε 1.000 είναι στους μεγάλους εκδοτικούς. Πρόσεξε. Ναι. Και στους μικρότερους που θα πάει ο άλλος και θα πει εγώ την πρώτη έκδοση θα την τυπώσω 100, 300, 500. Εντάξει. Εκεί θα το κάνει καθαρά μαρκετίστικα. Ναι. Γιατί δεν θα ξέρει ο αναγνώστης, ο κόσμος, ας πούμε, ότι είναι 100 ή 300. Δεύτερη έκδοση θα λέει. Να δουν την αγορά, να ξέρουν τι εστί επιτυχία, ας πούμε. Τι είναι η επιτυχία. Ναι. Δεν είναι για τον καθένα, μπορεί να είναι υποκειμενικό, αλλά υπάρχει και μια αντικειμενική επιτυχία, ας πούμε. Τι θέλει ο καθένας σαν επιτυχία από το βιβλίο του. Θέλει να αρέσει, θέλει να βγάλει λεφτά, θέλει να γίνει γνωστός, θέλει να βλέπει τον εαυτό του, το βιβλίο του στα γράφια. Έχει πολλά πράγματα που μπορεί να θέλει κάποιος και να το θεωρεί επιτυχία. Και επίσης, να συμπληρώσω ότι πρέπει να το κυνηγάμε. Δηλαδή, εμείς που γράφουμε, όσοι γράφουν, τέλος πάντων, πρέπει να το κυνηγάμε. Και ασταμάτητα, τι θέλω να πω, δεν θα ξυπνάμε και θα κοιμόμαστε με αυτή τη σκέψη, όχι, αλλά μέσα στη μέρα, μέσα στη βδομάδα, κάτι να κάνουμε. Μα θα είναι ένα post στα social, θα είναι το blog μας, ας πούμε, που θα μας προσφέρει μια θέση στη Google. Θα είναι το newsletter μας, γιατί και αυτοί είναι τρόποι. Θα είναι μια επικοινωνία με τη Δέσποινα Καραμουζά. Θα είναι, κατάλαβες τι να πω. Θα είναι μια συνεννόηση με ένα βιβλιοπωλείο πάλι επίσης για να κανονίσει υπογραφές. Γιατί ξέρω εγώ θα είναι σε μια περιοχή που δεν είναι ο ίδιος. Το λέω επειδή τώρα το σκέφτομαι και εγώ με μια κοπέλα εδώ πέρα της πόλης. Να πάω σε μια περιοχή, αυτή είναι, που έχει και κόσμο, να πάω σε μια περιοχή όπου δεν έχω κοινό. Ναι. Να αποκτήσω. Την πρώτη φορά μπορεί να πάω να φάω και τα μούτρα μου. Δεν πειράζει. Ναι, μπορεί να έρθει ένας. Την επόμενη... Χτίζουμε εμείς τώρα. Φυσικά. Αυτό δεν το έχει ο κόσμος όμως στο μυαλό του. Δηλαδή νομίζει ότι γιατί θα κάνουμε μια κίνηση. Είναι όλοι ανυπόμονοι. Τα θέλουν όλα τώρα. Δεν γίνεται αυτό. Ναι. Δηλαδή τώρα κάνεις μια παρουσίαση, θα έρθουν 5, δεν πειράζει. Την επόμενη φορά θα έρθουν 7. Υπομονή. Μην κλείνεις από την αρχή τον πιο τεράστιο χώρο, ας πούμε. Κλείσει ένα πιο μικρό. Να μην σου φανεί, να μην απογοητευτείς. Εγώ, ας πούμε, με ρωτάνε γιατί δεν γράφω. Γιατί καταρχάς θα ήμουν σαν τη Harper Lee που έγραψε τα κοτσίφια και το διόρθωνε, δεν έγραψε άλλο μετά. Κάτσε όλη τη ζωή και το έφτιαχνε.
αυτό. Δεν ξέρω και πώς εκδόθηκε αυτό. Εγώ δεν θα το είχα στείλει ποτέ, δεν θα το έστελνα. Θα το διόρθωνα συνέχεια, γιατί είμαι τελειομανής. Λοιπόν, πρώτον. Και δεύτερον, γιατί θα έπριζα όλο τον κόσμο μετά. Αλλά δεν είναι ωραίο να πρίζεις για τον εαυτό σου. Κατάλαβες, θα το κυνηγούσα πολύ, εννοώ. Ναι. Προτιμώ να είμαι πίσω από τις κάμερες, να δουλεύω για κάποιον άλλον, να προωθώ κάποιον άλλον, να μιλάω για κάποιον άλλον. Επίσης, ξέρεις, θα σου πω ένα τσιτάτο τώρα, ότι η τελειομανία δεν υπάρχει. Αλλά τι να σε κάνω, έτσι. Έχεις αυτό το χαρακτηριστικό. Οκ, πορεύεσαι με αυτό. Κοίτα, την τελειομανία μπορώ να την καταλάβω, γιατί κατά διαστήματα με πιάνουν και εμένα τελειομανίες σε διάφορα θέματα, ας πούμε. Είναι αυτό το ότι δεν θέλεις, όχι να αποτύχεις, δεν θέλεις να πάει κάτι στραβά. Γιατί για να αποτύχεις πρέπει πια να πάνε όλα στραβά. Ναι, εγώ το λέω ότι περιμένω πολλά από τον εαυτό μου. Έχω πολλές απαιτήσεις από τον εαυτό μου. Κακός. Έχω όμως, οπότε αν θα έγραφα βιβλίο, θα πολλαπλασιαζόταν επί άπειρο, ας πούμε, οι απαιτήσεις μου. Γιατί όταν έχω διαβάσει όλους τους Ρώσους, όταν έχω διαβάσει όλους τους Αμερικάνους, τους μεγάλους, τους Γάλλους, τους Άγγλους, όταν έχω διαβάσει την ανθρώπινη δουλεία, το φύλακα στη Σίκαλη, δηλαδή βιβλία που μου έχουν μείνει και λες, μόνο κάτι τέτοιο θα ήθελα εγώ να γράψω. Εφόσον δεν θα το έγραφα, θα δυσκολευόμουν πάρα πολύ. Εγώ προσωπικά, σαν χαρακτήρας τώρα μιλάμε. Ναι, καταλαβαίνω να τη λες. Σου λέω, απλώς επειδή, μάλλον να στο πω αλλιώς, αν το θελήσεις ποτέ πάρα πολύ, πιστεύω ότι θα την κάνεις πίσω την τελειομανία ή δίπλα, τέλος πάντων, πίσω δεν θα την βάλεις ποτέ. Ναι. Δηλαδή, θα το έχεις πάρει απόφαση ότι δεν θα γράψεις σαν τον Ντοστογεύσκη. Μπορεί να γράψεις κάτω ή, να τολμήσω να πω, μπορεί να γράψεις την τζαμπά. Τι να γράψεις? Μπορεί να γράψω σαν τζαμπά, ευχαριστημένη θα είμαι. Μην τα λες έτσι, μην τα λες. Γιατί. Διάβασε το πρώτα, να ακούσω εγώ προσωπικά τη γνώμη σου και μετά θα γράψει και δημόσια ό,τι θέλεις. Εντάξει. Όχι, εντάξει, κοίτα. Γενικά, όταν εκτιθέμεθα δημόσια, όταν βγάζουμε τον εαυτό μας δημόσια, όχι στο αντικείμενο που μας ήξεραν μέχρι τώρα, έτσι, ξαφνικά σε κάτι άλλο, και όχι ξαφνικά. Ναι. Σε μένα δεν ήταν ξαφνικό, φαντάζομαι, έτσι θεωρώ. Αλλά μπορεί για σένα να είναι κάπως ξαφνικό. Υποτίθεται ότι έχουμε αυτόν τον φόβο, αυτό το σφίξιμο, το ότι πρέπει να είμαστε κάπως, να ανταποκριθούμε, να αντεπεξέλθουμε στις προσδοκίες του κόσμου. Τι νομίζεις, και εμένα με πιάνει αυτό, που παρότι δεν είμαι μακριά. Ναι, καταλαβαίνω τι λες. Εγώ έχω κάνει όμως ήδη αρκετά ξαφνικά στη ζωή μου. Δηλαδή, ο κόσμος με ήξερε, ήμουν καθηγήτρια αγγλικών πάρα πολλά χρόνια. Έχω πάρα πολλούς μαθητές εδώ μέσα στο Facebook και σε όλα τα social media που ακόμα μιλάμε. Και μέχρι πριν 2-3 χρόνια, μέχρι και μετά την καραντίνα έκανα μαθήματα. Απλά όταν κάναμε το e-shop και μετά, δεν έχω χρόνο πλέον να κάνω. Γιατί θα μπορούσα να κάνω διαδικτυακά. Μου αρέσει τα αγγλικά πάρα πολύ. Δεν το κρύβω ότι είναι μια μεγάλη μου αδυναμία η αγγλική γλώσσα γενικά. Μετά με ξέρανε στο βιβλιοπωλείο που πήγαινα από κάποια χρονιά και μετά και κρατούσα τη μεσημεριανή βάρδια, γιατί ήμασταν όλη τη μέρα ανοιχτά. Όλη την ημέρα, εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Και μετά έγινα ραδιοφωνική παραγωγός ξαφνικά. Και επιτέλους μάθαν το επίθετό μου σωστά. Ο τόνος, τον τόνο. Ναι, όπως είπε ο φίλος ο Βαγγέλης προηγουμένως, Βαγγέλη, μην ανησυχείς, μια ζωή καραμούζα το λέγαν όλοι. Και το μάθανε μόνο όσοι μ' ακούσαν στο ραδιόφωνο. Και την πρώτη φορά, μη σου πω τον πρώτο χρόνο, μη σου πω την πρώτη πενταετία, που άκουγα να με λένε σωστά και έλεγε κάποιος, είσαι η Δέσποινα Καραμουζά από το 1055, και έλεγα, είπε Καραμουζά.
Wow. Γιατί και η ταμπέλα του μαγαζιού είναι κεφαλαία και δεν υπήρχε περίπτωση. Περνάνε απ' έξω και λένε καραμούζα. Ναι, ναι, ναι. Από το ραδιόφωνο, λοιπόν, έκανα και το όνομά μου σωστά γνωστό, αν και λένε απλά γράψτε για μένα, μόνο, ό,τι να είναι γράψτε για μένα, μόνο το όνομά μου να γράψετε σωστά. Αυτό. Εγώ, επειδή επίσης μου κάνανε πάντα λάθος το επίθετο, εντάξει, με πείραζε μικρότερη, αλλά μεγαλύτερη άρχισα να αυτοσαρκάζομαι. Δεν είναι τσάμπα με σίγμα, είναι με ζήτα. Οπότε έλεγα τζάμπα, για να το τονίζω το σωστό. Οπότε το δικό μου είναι ο τόνος στο μπα. Μέχρι και σήμερα, όταν το λέω, δηλαδή με ρωτάνε, ας πούμε, το ονοματεπώνυμό σας, Κατερίνα Τσαμπά, ο τόνος στο μπα. Είναι συνεχόμενο. Ναι. Όταν γράφτηκα στη σχολή, στο πανεπιστήμιο, που ήταν όλα κεφαλαία, έβαζα τόνο στο επίθετο. Γιατί σκεφτόμουν από πριν, την ημέρα της ορκομοσίας, λέω, θα με φωνάξουν μπροστά σε πόσα άτομα, τσάμπα, θα γίνω ρεζίλ, ρε φίλε. Οπότε, ναι, εντάξει. Είμαστε λοιπόν δύο παιδιά που έχουμε βιώσει παραδοσμένα επίθετα και bullying λόγω επιθέτου. Ναι, είμαστε... Αλλά με κάποιο τρόπο θα καταφέραμε και τα κάναμε γνωστά τα επίθετά μας, Κατερίνα. Σωστή. Λοιπόν, η Σοφία γράφει κάτι πολύ ωραίο. Η Τουτσίδου είναι επίσης σαν συγγραφέας. Γιατί να γράψεις σαν τον Ντοστογιεύσκι, να γράψεις σαν εσένα, σαν αυτό που έχεις μέσα σου και ποιος ξέρει, μπορεί να είναι καλύτερο. Καλά, ναι, δεν αντιλέγει κανείς. Ποτέ δεν ξέρεις τι είσαι ικανός να κάνεις μέχρι να το κάνεις. Ακριβώς. Ποτέ δεν ξέρεις. Ναι, και συμφωνούμε. Έχεις κάνει αλλαγές, δεν θέλω να γράψω σαν τον Ντοστογιεύσκι. Εγώ ίσως δεν ακούστηκε σωστά. Δεν θέλω να γράψω σαν τον Ντοστογιεύσκι. Αλλά στο επίπεδο αυτό, ας πούμε, που έχουν γράψει, μεγάλη. Όλοι μεγάλοι. Όχι Ντοστογιεύσκι, Σόν και Ντε, όπως... Κοίτα, όχι, δεν νομίζω να το εννοεί και η Σοφία έτσι, γιατί και εγώ πριν κάπως έτσι το μετέφερα, αλλά δεν το εννοούσα έτσι, ούτε εγώ. Εσύ με την έννοια το λες, νομίζω ότι από τη στιγμή που υπάρχει ο Ντοστογιεύσκι, ποια είμαι εγώ, ας πούμε, που θα γράψει. Ναι, αλλά χοντρικά πάλι το λέω. Αλλά δεν είναι έτσι, δεν είναι, γιατί είναι αυτό που λέμε πολλές φορές επίσης, μια ιστορία αγάπης, έτσι. Και τη λέω έτσι με την έννοια ότι πόσες ιστορίες αγάπης και πανομοιότυπες και σχεδόν ίδιες, αν όχι ίδιες και τα λοιπά έχουν γραφτεί και τις έχουμε διαβάσει πιθανά. Ναι. Άλλη ιστορία αγάπης θα γράψει η Δέσποινα, που μπορεί να είναι ένα ζευγάρι που γνωρίστηκε σε μια βραδινή έξοδο, και άλλη ιστορία θα γράψει η Τσαμπά, που θα είναι ένα ζευγάρι που γνωρίστηκε στο μπαράκι έξω σε μια βραδινή έξοδο. Κατάλαβες τι να πω. Δηλαδή, ακόμα και αν είναι η ίδια ιδέα, κεντρική ιδέα, είναι διαφορετική η πένα της Δέσποινας και η διαφορετική πένα της Κατερίνας. Εμένα πλέον, ξέρεις, μετά από τόσο... Σε μπριζώνω τώρα. Σε μπριζώνω να γράψεις. Μετά από τόσο διάβασμα, δεν με ενδιαφέρει καθόλου σχεδόν η πλοκή του βιβλίου. Με ενδιαφέρει μόνο το ύφος του συγγραφέα. Μόνο το γράψιμο με ενδιαφέρει. Οκ. Η πλοκή την αφήνω μόνο για τα σημαντικά που διαβάζω ενδιάμεσα. Εντάξει, όταν είναι ένα θέμα έτσι πολύ πρωτότυπο, θα πω, ξέρω εγώ, δεν το έχω, Αλλά πραγματικά με ενδιαφέρει μόνο το πώς γράφει ο συγγραφέας. Θέλω να στρώνει η πρόταση και να βγαίνει και να κυλάει και να μου δημιουργεί στο μυαλό εικόνες αβίαστα, αβασάνιστα και δεν με ενδιαφέρει τόσο η πλοκή, το τι έγινε. Αν είχε τη μεγάλη ανατροπή, ας πούμε, το plot twist, όπου τι θα μένα μυστικά είχε στη Γιαννιτσόν, ξέρω εγώ, ή τι... Αυτό. Δεν θέλω να σοκάρομαι από την πλοκή. Έγινε αυτό και έμαθε το μυστικό της μάνας της παλιά που... Δεν με ενδιαφέρουν αυτά. Γράψε μου το πιο απλό, αλλά θέλω να μου το γράψεις ωραία. Μόνο αυτό με νοιάζει. Να διαβάζω και να είναι ωραία. Να λέω, όπως σου είπα για τον Κανέτη τώρα, λέει για τους Ζητιάνους στο Μαρακές, που
είναι πάρα πολύ τυφλή εκεί, ή ήταν τότε που πήγε τέλος πάντων, και γράφει για τις επικλήσεις που κάνουν, που λένε συνέχεια με το ποτήρι απλωμένο έτσι, τα ίδια λόγια όλη μέρα, γιατί πώς χιλιάδες φορές λένε τα ίδια πράγματα. Και λέει, πιστεύω πως οι ζητιάνοι πιο πολύ κρατιούνται στη ζωή από τις τυποποιημένες φράσεις παρά τις πράξεις τους. Άντερσε. Δεν είναι κάτι που μόλις το διαβάζεις, Ναι, ναι. λες... Σε βάζει σε σκέψεις. Λες, όπα, κάτσε λίγο να το σκεφτώ. Ναι, ναι, ναι. Δηλαδή έχουν γίνει ένα με την επίκληση. Ναι. Και σκέφτομαι κι εγώ, εδώ που βλέπω, που λένε τα ίδια πράγματα κάθε φορά που περνάω. Ναι, ναι, ναι. Υπάρχει δηλαδή και στην καθημερινότητά μας. Και μπορεί και ασυναίσθητα να το κάνουμε κι εμείς. Εγώ τέτοια θέλω να διαβάζω, κατάλαβες. Ναι. Τέτοια βιβλία θέλω να διαβάζω. Ας μην έχει καμιά υπόθεση. Δεν έχει υπόθεση αυτό. Είναι, στην πρώτη ιστορία λέγεται τις καμήλες και τα παζάρια. Διηγήματα δεν είναι, είπες. Διηγήματα. Ναι, που δεν ήξερε ότι τις καμήλες τις τρώνε στο Μαρόκο και τις φάζουν και έχει σφαγεία και λοιπά και πάθανε λίγο με το φίλο του. Στο δεύτερο λέγεται ζητιά, δηλαδή εντυπώσεις από το ταξίδι του στο Μαρόκο. Αλλά ο τρόπος που τα λέει δεν είναι καμιά υπόθεση, δηλαδή βιβλίο με υπόθεση. Άρα όλες οι ιστορίες δένουν με κάποιον τρόπο. Ναι, είναι όλες από το... οκ. Άρα είναι διηγήσεις. Ναι. Θα τολμήσω να το πω. Γιατί διηγήσεις λέω και εγώ για μένα, στο δικό μου. Αλλά διηγήσεις είναι ουσιαστικά σημειώσεις. Ήρθε από ένα ταξίδι είναι ο υπότιτλος. Πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Να, τέτοια θέλω να διαβάσω. Πράγματα που θα με κάνουν ένα βήμα πιο διανοούμενη. Ναι, ναι. Διότι γιατί διαβάζει κανείς. Τώρα θα μου πεις, αν διαβάζεις μόνο young adult romantasy όλη στη ζωή, και εγώ διαβάζω δοκίμια Κούντερα, Ντοστογεύσκη και για χαλάρωση διαβάζω Θουκυδίδη, όπως είχαμε ένα πελάτη. Όταν γίνουμε 80 χρονών δεν θα είμαστε και οι δύο διανοούμενοι. Εγώ θα είμαι διανοούμενη και εσύ θα είσαι κάτι άλλο. Θα έχεις περάσει, ας πούμε, απλά την ώρα σου διαβάζοντας. Ναι. Έτσι είναι. Εντάξει, κοίτα, δεν μπορούν όλοι να διαβάσουν, πώς να το πω, υψηλή λογοτεχνία, ας το πούμε. Τι θέλεις, Κατερίνα, είναι τι θέλεις, ποιο θες να είναι το προϊόν. Θες να περνάς μόνο την ώρα σου, γιατί εγώ αν θέλω να περνάω μόνο την ώρα, προτιμώ να βλέπω σινεμά. Το προτιμώ τον κινηματογράφο ή τις σειρές, ας πούμε, από το να διαβάζω βιβλία που είναι καλύτερα γυρισμένα σειρές. Δηλαδή, διάβασα και Νέσμπο, διάβασα και Λάκμπεργκ, διάβασα και όλους τους Σκανδιναβούς. Ξέρεις τι είπα, βιβλίο που θα έπρεπε να είναι 400 και είναι 800 σελίδες. Με τόσο ψυχασθένεια μέσα, για το ποιος θα κάνει εγώ τους βαρέθηκα. Το πιο φρικτό φόνο, ακριβώς. Και το μ' αρέσουν αυτά. Και εμένα μ' αρέσουν, αλλά προτιμώ να το δω σειρά. Ναι. Όχι, τώρα πλέον δεν θα διαβάσω. Δηλαδή, Τζον Έσμπο, ειδικά κράτησα ένα που μου το πήρανε δώρο και έχει συναισθηματική, ας πούμε, αξία κατά κάποιο τρόπο, και όλα τα άλλα τα χάρισα. Ναι. Είχα πάρει καμιά 6-7. Εγώ δεν μπορώ κιόλας, δηλαδή πρέπει να μην με απογοητεύσει ούτε σε ένα κάποιο συγγραφέας για να μείνω και να πω ότι θα συνεχίσω να διαβάσω. Αυτό δεν γίνεται. Αυτό από την πείρα μου δεν γίνεται. Κι όμως, καλά τώρα. Κι όμως 5 βιβλία μέχρι τώρα, 4, 6. Κατάλαβες, λίγα ακόμα. Ναι. Ο Νέσμπο με είχε απογοητεύσει πιο πριν. Ναι. Τώρα, ας πούμε, παράδειγμα, επειδή διαβάζω Ελληνίδας, πειράζει να αναφέρουμε και μερικά ονόματα, είναι καλό. Τη Σαουλίδου διαβάζω το πρώτο της. Έχω διαβάσει όλα τα υπόλοιπα. Ξεκίνησα λίγο ανάποδα, δηλαδή τη γνώρισα κάπου στη μέση της, στο τρίτο βιβλίο, γιατί νομίζω έχει 6 τώρα. Θα έχω μπροστά μου γι' αυτό. 4-5 έχει. Άρα στο τρίτο τη γνώρισα και ναι, και τώρα διαβάζω το πρώτο. Δεν με έχει απογοητεύσει η γυναίκα σε κανένα. Και το πρώτο, που θα έλεγες, ας πούμε, το πρώτο, θα καταλάβεις την εξέλιξη ίσως στον επόμενο. Όχι, και το πρώτο είναι εξαιρετικό.
Εγώ πάντως το είχα γράψει κάπου στο ημερολόγιό μου. Ημερολόγιο στυλ εκεί που γράφω τις λίστες των βιβλίων, γιατί έχουν και περίπλοκο σύστημα να τα καταχωρώ. Ναι, γιατί πρέπει όταν πιάνω ένα βιβλίο από το μαγαζί να ξέρω αν θα το πάρω σπίτι, το έχω διαβάσει, δεν το έχω διαβάσει, κάποιος να το βρει, να το βρίσκω. Δεν γίνεται. Τι πήγα να πω τώρα, ορίστε. Ότι εκεί που γράφεις... Ναι, είχα γράψει μια ερώτηση στον εαυτό μου, ότι πώς γίνεται, ας πούμε, σε μερικούς συγγραφείς, σε μερικά βιβλία τους να σου φαίνονται αριστουργήματα και μερικά να σου φαίνονται μπουρδες. Στον ίδιο συγγραφέα, ας πούμε. Και αυτό συμβαίνει, δεν διαφωνώ. Γιατί είχα γράψει τότε, που ήμουν πιο μικρή βέβαια και πιο ρομαντική, ότι η μόνη που δεν με έχει απογοητεύσει ποτέ είναι η Άγκαθα Κρίστη. Ήμουνα τρελή. Ότι όλα τα βιβλία... Δικαίως! Και οι μόνοι που μου έχουν αρέσει όλα εξίσου είναι η Άγκαθα Κρίστη. Βέβαια, έχω διαβάσει 80, έτσι. Δεν είναι και εύκολο να έχεις διαβάσει 80 από κάποιον και να σου έχουν αρέσει όλα. Εξαιρετικό, εντάξει, δηλαδή... Από κανένα δεν έχω διαβάσει τόσα πολλά. Δηλαδή, όχι. Από όλους έχω διαβάσει το maximum να είναι, ξέρω εγώ, 15 βιβλία από ένα συγγραφέα. Ναι. Αν έχει τόσο πολλά, ας πούμε, ναι. Έχει ο Κρόνιν, ας πούμε. Εγώ είχα διαβάσει τα άπαντα του Κρόνιν. Έχω διαβάσει τα άπαντα του... Ναι. Είναι μερικοί που η Pearl Buck. Πολύ βιβλίο. Πολλά. Και ο Κρόνιν δεν με είχε απογοητεύσει όμως, τώρα που το σκέφτομαι. Έγραφε κάτι ωραία συγκινητικά κλάμα. Όταν ήμουν πιο μικρή, διάβαζα για συγκινητικές. Ο Κρόνιν είναι πολύ ωραίος, πλάκα-πλάκα. Τα άγουρα χρόνια, Έχει. Πρέπει να έχω διαβάσει πάρα πολύ μικρή. Ένα ίσως. Γιατί τότε εγώ διάβαζα με πολύ ζόρι. Με πίεζε η μάνα μου. Δηλαδή δεν με τραβούσε τόσο. Εμένα μεγάλη άρχισε να μ' αρέσει το διάβασμα. Κοίτα και εμένα, μην φανταστείς ότι όταν ήμουν στο σχολείο, ξέρω εγώ, έλεγε ο μπαμπάς μου, έχω ανοίξει ένα βιβλιοπωλείο και την πατούσε. Και εγώ να ξέρεις μετά από χρόνια. Από ενήλικη και έπειτα το έριξα, αλλά έτσι και το πιάσα, δεν το ξανά άφησα. Ναι. Και θέλω να πω τώρα εδώ κάτι που θυμήθηκα, συγγνώμη, αλλά αυτό που λέμε για τις προτάσεις βιβλίων και το πόσο μεγάλη ευθύνη το θεωρώ εγώ ότι είναι να προτείνεις βιβλία σε ανθρώπους. Έχω αρχίσει και κάνω βίντεο στο TikTok και με ρωτάνε, ρε παιδί μου, είστε το μόνο βιβλιοπωλείο που προτείνετε βιβλία που δεν τα έχετε. Δηλαδή, προτείνω, τους λέω, διαβάστε αυτό και δεν το έχω. Απλά το έχω διαβάσει και το θεωρώ, γιατί τώρα δεν έχω top 10, έχω top 100, ας πούμε, ρε παιδί μου, γιατί έχω διαβάσει πολλά. Και σε λίγο θα έχω top 200, ας πούμε. Δεν μπορώ να εξηγήσω 10. Και αυτό που τους λέω όλα, μέχρι στιγμής δεν έχω κανένα. Γιατί μου γράφουν από κάτω, το έχετε αυτό, ξέρω εγώ. Όχι, δεν το έχω. Αυτό όχι, δεν το έχω. Μου λέει μία, πώς γίνεται, λέει, να προτείνετε βιβλία που δεν τα έχετε, να τα πουλήσετε. Δεν είναι μόνο το θέμα το πούλημα όμως. Αυτό. Είναι θέμα. Αυτό σε κάνει, ναι, και σε κάνει πιο αξιόπιστη αυτό. Θυμήθηκα τον μπαμπά μου, ο οποίος του έλεγα, ρε μπαμπά, πες κανένα βιβλίο να διαβάσω, έλεγε ο μπαμπά μου, Ιστορία δύο πόλεων, του Ντίκενς. Έψανα, εγώ νόμιζα το είχαμε, ας πούμε. Έψανα, λέω, δεν το βρίσκω. Δεν το έχουμε. Τότε τι μου λες να διαβάσω, σου λέω, όταν το βρούμε, πάνε βρέστο και διάβασο. Και ο μπαμπάς μου έλεγε, δεν το είχαμε εκείνη την ώρα έτοιμο παράδοτο, πώς να το πω. Και κάνω κι εγώ το ίδιο πράγμα, ρε παιδί μου. Δεν θέλω να το πουλήσω, θέλω να το διαβάσεις. Το πιστεύω αυτό. Το θέλω να το διαβάσουν όλοι. Το απολώνομαι εγώ με αυτά που μου αρέσουν. Και έχω αρχίσει μια τέτοια σειρά βίντεο και γελούσα προχθές, γιατί μου έγραψε μια κοπέλα. Μου στείλε ένα μήνυμα αυτό, πόσο κάνει εγώ, και λέω δεν το έχουμε. Και λέει, πώς γίνεται, λέγε, προτείνετε βιβλία του. Συνηθίσεις, βλέπεις. Γιατί δεν είμαι έμπορος μόνο. Μπράβο. Είμαι αναγνώστρια. Είμαι αναγνώστρια, είμαι βιβλιόφιλη. Μπράβο. Πολλά πράγματα γύρω από το βιβλίο. Εγώ σου λέω αυτά τα στοιχεία. Αυτό το στοιχείο τώρα στην προκειμένη, σε εδραιώνει, ας πούμε, καλύτερα να το πω, στα μάτια, στο μυαλό μας, ως αξιόπιστη στο να προτείνεις. Δηλαδή, θα σε ρωτήσει ο κόσμος, και σε ρωτάει ήδη, δηλαδή, ο κόσμος τι να διαβάσει, γιατί ξέρει ότι θα μιλήσεις αντικειμενικά, δεν θα μιλήσεις ως έμπορος και περάστηκε πάρτε το, ας πούμε, κιόλας. Περιπιπτόντως.
Προτείνω αυτό, αλλά το έχουμε και στο βιβλιοπωλείο. Ελάτε. Εντάξει, αυτό είναι, κάνει διαφήμιση, μην κάνεις. Δηλαδή, αν θέλω να πουλήσω, θα κάνω μια διαφήμιση να τρέχει. Αυτά που θέλω να πουλήσω, ας πούμε. Δεν χρειάζεται να βγαίνω και να μιλάω και να μπλα μπλα για πράγματα που μπορούν να γίνουν και μόνα τους. Κάνεις μια διαφήμιση και... Εντάξει, το βιβλίο είναι ένας ολόκληρος κόσμος. Ο σκοπός είναι πώς θα φέρουμε τον κόσμο στον κόσμο του βιβλίου. Έτσι. Από όλες τις απόψεις. Να αναγνωρίζει τους καλούς συγγραφείς, να αναγνωρίζει τα καλά βιβλία, τις καλές μεταφράσεις, τις καλές επιμέλειες, τις καλές διορθώσεις, τις καλές εκτυπώσεις. Δηλαδή, από μόνο του ένα βιβλίο... Όλο το σύνολο. Όλο το σύνολο. Πώς θα ξεχωρίζει τα καλά βιβλιοπωλεία, τα βιβλιοπωλεία που αξίζει να υπάρχουν, γιατί είναι ιστορία, ας πούμε. Και εντάξει, υπάρχει μεγάλος ανταγωνισμός. Υπάρχει πολύ μεγάλος όντως. Και αυτό που πήγα να πω, πάει να μου φύγει από το μυαλό. Πάει, γεια σας. Από κάτι πήγα να πιαστώ, δηλαδή από κάτι που είπες πριν. Για τον μπαμπά μου που δεν... Όχι, τώρα το είπες, τώρα στο τέλος. Πω. Μπας περιπτώσει. Δεν πειράζει, αυτό τα ξαναπούμε. Ένα σωρό live έχουμε να κάνουμε. Την άλλη φορά θα το κάνουμε έτσι όπως θες εσύ εδώ. Εγώ θα το τραβάω στο Instagram όμως. Μπορεί. Κοίταξε, βεβαίως. Θα ανοίξω το κινητό μου έτσι στο Instagram. Να μας βλέπει και να μας ακούνε από το Instagram. Άμα γίνεται μέσα. Γιατί να μην γίνεται. Μετά είπαμε, θα το ανεβάσω στο YouTube, θα σας φέρω το link, θα σου το φέρω δηλαδή. Το ανεβάζεις επίσης. Δες να το ολοκληρώσουμε. Έχει περάσει μια μισή ώρα. Το πήρες καμπάρι? Όχι. Βγήκε αυτό που λέγαμε. Ναι. Ότι δεν θα πάρουμε χαμπάρι πότε θα περάσει η ώρα. Και μάλιστα λέγαμε μια ώρα, εντάξει. Εγώ είμαι πολύ του μπλα μπλα. Μια ώρα είναι ίσον τίποτα. Μία ίσον καμία. Δεν είσαι η μόνη, όπως είδες. Σιγοντάρουμε μία την άλλη. Υπάρχουν τόσα πράγματα να πεις. Είναι τόσο... Αυτό θα είναι τέτοιο θέμα δηλαδή από μόνο του, αβανταδόρικο. Που άμα ξέρεις κιόλας και να μιλήσεις και δεν λες πλακείς, γιατί θα σου πω και ένα τελευταίο. Ναι. Για να δεις πόσο δεν ξέρει ο κόσμος και πόσο προτείνουν βιβλία. Έγραφε μια κοπέλα στο TikTok για την Colleen τη Hoover, παιδί μου. Αυτό το τελειώνει με εμάς, που είχε γίνει ο πόρος. Και λέει, ρε παιδιά, δεν μ' άρεσε. Λέει. Γράφαν από κάτω. Δεν το έχω διαβάσει, κλασικά. Εγώ το είδα την ταινία, ούτε η ταινία δεν ήταν ωραία. Ούτε νομίζω να έχω δει και την ταινία. Δεν μου λέει κάτι. Ναι, τέλος πάντων, ναι. Και είναι μια άλλη κοπέλα, η οποία είναι και δικιά μας ακόλουθος, ας πούμε, και την ακολουθούμε και εμείς και ανταλλάσσουμε απόψεις και την ξέρω αμέσως, που μπερδεύτηκε και νόμιζε ότι γράφει σε άλλο βίντεο για το 100 χρόνια μοναξιάς του Μάρκες. Και τη γράφει από κάτω κατά λάθος, γιατί πρέπει να γράφεις και σχόλια όλη μέρα τώρα για να είσαι στο community αναγνωρίσιμο και λοιπά, τέλος πάντων. Γράφει από κάτω κατά λάθος στην Colleen τη Hoover ότι άμα δεν σ' αρέσει ο μαγικός ρεαλισμός, δύσκολα λέει να σ' αρέσει αυτό το βιβλίο. Γράφει η άλλη. Κόλλησε η άλλη. Όχι, δεν κόλλησε. Επειδή δεν πολύ ξέρουνε. Ναι. Θέλουν να πούν την άποψή τους, χωρίς να βγαίνει και απαντάει, χωρίς να το γκουγκλάρει καν τι είναι μαγικός ρεαλισμός, ρε παιδί μου. Και γράφει και λέει, ναι, αυτό το κατάλαβα, λέει. Και εκεί που πάω να γράψω εγώ, ρε παιδιά, πού τον βρήκε η Colleen Hoover το μαγικό ρεαλισμό. Γράφει άλλη κοπέλα, η φίλη μου που σου λέω αυτό, όχι φίλη μου, η γνωστή μου. Αχ, sorry, σε λάθος. Ήθελα να το γράψω, λέει, σε ένα βίντεο για το 100 χρόνια μοναξιά του Μάρκες. Και γράφω και εγώ από κάτω, είπα και εγώ, λέω. Τι διαβάζω εδώ μέσα, λέω, μαγικό ρεαλισμό και Colleen Hoover μαζί στην ίδια πρόταση, δεν γίνεται. Δηλαδή ο κόσμος
Ναι, εντάξει. Δεν ξέρει και δεν φαίνεται και, ας πούμε, δεν θα το φαίνεται και ψάξει. τέτοιος να μάθει, πώς το λέμε, πρόθυμος να Διατεθειμένος, μάθει. πρόθυμος. Γιατί, ναι, θέλει πολύ γρήγορα να γίνει διάσημος influencer, χωρίς να όμως να βάλει δουλειά από πίσω. Χωρίς δουλειά, τίποτα δεν γίνεται. Αρπαχτές. Ναι, μπράβο. Αρπαχτές. Και οι Εντάξει, μισοί αυτό... που ξεκινήσανε με βιβλία, τώρα δείχνουν καλλιτικά. Τι να το κάνω, ας πούμε. Και γιατί να εμπιστευτώ εσένα. Τι θα φέρει χρήματα. Ναι. Τέλος πάντων. Το είπα. Ναι. Δεν σημείωσα τελικά αυτά που βρίσκαμε κατά διαστήματα για επόμενα live, αλλά νομίζω ότι δεν θα το χάσουμε. Θα τα βρούμε πολύ εύκολα, θα τα ξαναβρούμε. Πολύ εύκολα. Είπαμε ότι τι μας ενοχλεί πάρα πολύ. Να πούμε μόνο αυτό, τι μας ενοχλεί πάρα πολύ. Είπαμε για τους συγγραφείς που υπερεκτίθενται, θα πούμε τα κόμματα εκεί πέρα και γίνονται ρεζίλοι καμιά φορά. Αυτό συμβαίνει με όλους τους γνωστούς καλλιτέχνες και τραγουδιστές και... Ναι, ξέρεις, κάποιον σε εκτίμηση και τον βλέπεις να μιλάει και λες αυτός είναι τώρα, ναι, ότι άντε, δεν χρειάζεται. Ναι, φτάνει. Ως εδώ. Ναι. Μπορούμε να πούμε για τους συγγραφείς που φοβούνται το marketing, ότι το marketing στην εποχή της συγγραφής, ας πούμε, και πολλά άλλα που θα μας έρθουν στο μυαλό, Κατερίνα, και θα τα λέμε και σε μηνύματα. Επίσης, τους haters, να πιάσουμε. Ναι, να πιάσουμε τα hate comments, βεβαίως. Διότι εγώ είμαι επίσης καμένη με το πρώτο το βιβλίο, καλά και με αυτό. Και είναι ένας. Εν τω μεταξύ κάνει τόσο μπαμ. Τόσο μπαμ. Δηλαδή, αλλάζει προφίλ, βάζει ψεύτικα προφίλ, αλλά η γραφή είναι ίδια. Γιατί τέτοιο... Δηλαδή, είναι ανόητος ο άνθρωπος. Γιατί τέτοια αιμονή. Με μένα και με άλλους 5-6. Γιατί κάνουμε γκέλ στον κόσμο, γιατί είμαστε αγαπητοί, όχι αμάντρα. Πώς ένας που τον διώξαν από ένα μεγάλο group στο Facebook. Ένας είναι ο Καλούλης. Κοίτα, αυτός ο άνθρωπος τώρα πρέπει κάποιο πρόβλημα να έχει. Καλά. Εντάξει. Δηλαδή, πέρα από το ότι το κάνει γιατί, ξέρω εγώ, θέλει να την πει στον κόσμο, πιστεύω ότι υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Το οποίο, εντάξει, δεν ξέρω αν πρέπει να τον λυπηθούμε ή να του εναντιωθούμε. Απλώς είναι στον χώρο του βιβλίου και ο ίδιος. Και είναι πάρα πολύ κακό, δηλαδή και στη δική του δουλειά κάνει κακό. Και δεν το αντιλαμβάνεται. Δικό του πρόβλημα. Τέλος πάντων, το θέμα είναι ότι... Στείλε μου ποιος είναι, να έχω το νου μου. Στείλε μου ποιος είναι, γιατί μπορεί να ξέρω εγώ τίποτα. Στείλε μου ποιος είναι μετά. Όλο και θα τον έχεις δει, αν δεν λέμε δηλαδή ακριβώς τον ίδιο, σίγουρα θα τον έχεις δει. Τέλος πάντων, και λίγο πολύ και οι φίλοι μας εδώ πέρα που παρακολουθούν, σίγουρα θα καταλάβουν ή θα ψυχανεμιστούν, εν πάση περιπτώσει. Πάντως, ναι, αυτό ότι όταν μπαίνεις στη διαδικασία να σχολιάσεις άσχημα κάποιον, αρνητικά και άσχημα... Με αγένεια και με κακία. Ναι. Και μάλιστα όταν επιτίθεσαι στο πρόσωπο του άλλου, και όχι στο έργο του, στο πρόσωπο, εντάξει, φαίνεται το πρόβλημα. Ωραία, θα πούμε για τους haters στο επόμενο. Και θα το βγάλω στο TikTok live. Θα ανοίξω 2 κινητά και το κινητό του Δημήτρη. Σε 3 social. Στο Instagram. Ναι, και στο δικό μου θα βγούμε στο TikTok. Γιατί θα όχι. Κάνουμε χαμό. Στο TikTok γίνεται live, κάτσε να τα πούμε άλλη ώρα αυτά, να τα λέμε εδώ πέρα. Λοιπόν, σας χαιρετούμε, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρέα, για τις ερωτήσεις, για τα σχόλια. Μην έχω φως κι εγώ τώρα, εδώ πέρα, βλέπεις, έχω κοντινιάσει. Ήταν αρκετοί φίλοι εδώ πέρα, βγαίναν, ξαναμπαίναν, ωραία σχόλια. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Δέσποινα, ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς θα τα πούμε... Και εγώ ευχαριστώ. Μια γειτονιά είμαστε. Και στο μήνυμα, θα σου στείλω και τώρα αυτά που λέγαμε. Και θα κανονίσουμε το επόμενο live, Κατερίνα. Κανονίζουμε, ναι, σύντομα. Πολλά φιλιά, καλό σας βράδυ. Γεια σας, ευχαριστούμε. Γεια χαρά.